Είμαι πολύ αγαπημένος, φίλε. Τι έπατε, δε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγα κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προπροάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό της κακομοίρας με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της ηλικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι φαίνεται πως το πεις, Περιστέρα μου, τσεπεδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της κακομοίρας στο αθλητικό Μετρόπολης. Μικρό, μικρό του μύρου κάμα του. Μικρό του μύρου κάμα του κι η κάψα μου μιγάλη. Λέω τη μια να πάντευτο, μα πιο καλά σαν του σκυφτώ. Μα πιο καλά σαν του σκυφτώ του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνο έντικα. Τα λιρά μόνο έντικα, μην τις κρατήσεις δέκα. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλουν κι γυναίκα. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλουν κι γυναίκα. Κι θέλουν κι γυναίκα. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα και καλή Σαρακοστή. Μετρόπολη ακούτε και πολύ καλά κάνετε. Παρέα εδώ είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 εδώ σε 95,5 των FM. Της Κακομοίρας με τον Εμίλιο Γαβριλίδη στη δημιουργία των ήχων. Το Θανάση Καταμπάκα στο production, την κυρία Λίλα Γκουλιώνη και την κυρία Ελένη Παπά στην γραμματιακή υποστήριξη, τον Γρηγόρη Κόκκινο και τον Κωστή Ραπτόπουλο στα μικρόφωνα του Μετρόπολης 95,5 των FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι κάνουν την οριστική διαγραφή για το αυτοκίνητό σου. Κρατάς μόνο την άδεια κυκλοφορίας στο χέρι και τηλεφωνείς στο 18133 και όλα τα υπόλοιπα τα κάνουν οι αδερφοί Κωνσταντινίδη. Για οριστική λοιπόν διαγραφή του αυτοκίνητου σου, γρήγορα, αξιόπιστα και στην καλύτερη τιμή της αγοράς, όλα με ένα τηλεφώνημα στο 18133. 9.55 και ενώ το μήνυμα στο 54.340 Μετρόπολης 95.5 στο Facebook στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε, ειδικότερα όσοι μας ακούτε από το εξωτερικό. Υπενθυμίζω ότι η παρέα μαζί μας είναι η κορυφαία εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, η Εσκιάδη Μπαλοδήμος, λίγο μετά το Αλφα Ακταίο, εκεί όπου μπορείτε να βρείτε Σκόντα, Kia, Hyundai και να τα αποκτήσετε, να τα κάνετε δικά σας
με εγγύηση κατώτερης τιμής. Περισσότερα με ένα τηλεφώνημα στο 2310-596-596 ή πηγαίνοντας μια βόλτα για να δείτε τα αυτοκίνητα και να τα απολαύσετε οδηγικά στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, αφού τα περισσότερα εξαιτών είναι ετοιμοπαράδοτα και φυσικά υπάρχουν αυτοκίνητα πάρα πολλά για test drive. Με το πρωτάθλημα συνεχίζεται και να τελειώνει η αγωνιστική με το εμφατικό 5-0 του Πανετολικού με την ομάδα του Πανιωνίου χτες το απόγευμα και με ένα ακόμα από τα άπαντα της Ραπτοπουλιάδας, το οποίο θα τα ακούσετε αμέσως. Είναι στη Μαρμίτα και βλέπει τον Άρη. Πέρασε και φτάνει στο Ματέο Γκαρσία που είναι ένας με έναν με το κουτρί. Τον έβαλε στην περιοχή και βγάζει την μπάλα στο Βαλεριάνο. Ποιος προσποιείται και έχει την μπάλα στο δεξί. Συνεχίζει αφού το επιτρέπει και η άμυνα του Ολυμπιακού. Ένα σουτ δεν είναι καθόλου καλό. Μαρτίνες προσποιείται και κάνει το σουτ 2-1. Το 74. Ο Άρης μπαίνει ξανά στο παιχνίδι. Το γκολ του Νίκο Μαρτίνες. Ακούτε στο βάθος. Λοιπόν, σηκώνει το Κωστής. Βλέπει το παιχνίδι, το μάτι είναι στο 2-0. Λέει, παιδιά δεν έχει χαρεί, πάρα να φύγω. Σηκώνεται από τη θέση του, κάτι με το κινητό του, ετοιμάζεται να φύγει. Δεν περνά 30 δευτερόλεπτα. Ο Άρης σκοράρει, πάει κάθεται, δεν περνά 30 δευτερόλεπτα, πάρ το 3-1. Γουρλί μου εσύ, τι κάνεις. Τι κρύος είσαι ρε κόκκινο. Εγώ είμαι κρύος. Πιο κρύος πεθαίνεις ρε. Δεν πας στους παγετώνες να ζεις καλύτερα. Τι κρύος είσαι. Έβαλε τώρα το, το πουλιάδα. Σε φιλικό μάτσε έβαλε από τον Πουλιάδο ο κόκκινος. Άντε πας στα θέματα ρε, σαν χλαμάρα. Μεσημεριάτικα. Κρύε. Στον παγετώνα να πούμε να πας και εσύ ήταν τακτική κρύε. Σαν χλαμάρα. Τελείωνε. Έχει θέματα κάρο. Τι γράφεις τώρα, κινητό. Τελείωσε. Πάει εκπομπή. Βούλιαξε. Μπήκε ο κόκκινος. Εξαιτία. Να είσαι καλά. Βούλιαξε. Αφού βουλιάζει. Ιτανικός. Καλά που είσαι εσύ. Κανονικά πρέπει να σε λέω πλήρχος μύθι. Ο Θεός να σε έχει να με έχει, να με έχει. Να σε έχει καιρό να, μέχει, να βγάζει το μεροκάμα του. Μπράβο, Γρηγόρη μου. Εντάξει. Ναι, Γρηγόρη, άντε πάνε στους χορηγούς τώρα. Τους είπα τους χορηγούς. Ναι, τελειώσαμε τους χορηγούς. Το βίντεο ανέβηκε, μη στεναχωριέσαι. Τι ανέβηκε. Ανέβηκε. Πού ανέβηκε το βίντεο. Εκεί που πρέπει. Εκεί που πρέπει. Στο Μετρόπολη 95,5. Εκεί ναι. Γυρνάει ο κόσμος. Τέτοιο site θα κάνετε. Με τη Μαρμίτα κόπια. Μαρμίτα. Έλα ρε, τελείωνε. Σα χλαμάρα να πούμε. Αδερφάκια δεν είστε. Τι αδερφάκια είμαστε. Δεν είστε αδερφάκια. Δεν καταλαβαίνω τι αδερφάκια είμαστε. Με τη Μαρμίτα. Με το ραπτό.gr. Θες να το πούμε και αυτό. Ραπτό.gr. Κωστής Ραπτόπουλος. Ακούστε όλες τις εκπομπές εκεί μακροσκοπημένες. Θες να με κάνεις διαφήμιση, ρε. Δεν σε δίνω λεφτά. Σου ζήτησα χρήματα. Ξέρω εγώ. Σιγά σιγά θα με ζητήσεις. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτό. Έλα, πας στα θέματα. Έχει κολλήσει στη λάσπη να πούμε. Στη λάσπη. Στη λάσπη. Σπηλιάρει η ρόδα από πίσω και φεύγουν λάσπες. Έλα. Εσύ το βάζω στο κολόχιο. Έλα, λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλει να πει κάτι για την Ελλάδα ή για το εξωτερικό. Τι να πω για Ελλάδα, τι να πω. Ή για τα σημερινά παιχνίδια του Champions League. Ναι, τι να πω. Θα κάτσω εδώ τη Γιουβέντους. Θα πάω στο Βαρσαλινό, θα πάρω τις μπριζολάρες μου να πούμε. Θα πάρω τις πατατάρες μου και τις σαλατάρες μου να πούμε. Καλά, θα κάτσω. Και θα πάρω εδώ να πούμε εκεί πέρα το μάτς. Τι πιστεύεις για το. Θα κερδίσει η Γιουβέντους με 1-0. Θα το παίξω σκορ. Θα το παίξει σκορ. Σκορ 1-0. Με πα κόντρα δηλαδή. Αφού η Ατλέτικο είναι σκύλα. Έχει δει σκύλα να γεννάει. Ναι. 12 παιδιά καλούν, ούτε κεσαρικές, ούτε επισκληρίδες, ούτε τίποτα. Η γυναίκα πάει, κάνει 3 μήνες κάθε σαν τη φοράδα να πούμε. Δεν δουλεύει, δεν σηκώνει, δεν κάνει. Δεν διαφωνώ μαζί σου. Δεν διαφωνεί μαζί σου, αλλά. Ναι. Με την επιλογή του αγώνα. Μάλιστα. Εσύ τι άλλο να δει. Τι να δει τώρα, City με την Σάλκη. Εσύ την ομάδα μου να πούμε. Στην Αγγλία, τη γουστάρω. Κέρδισε μέσα στη Γερμανία με 2-3 με 10 παίκτες. Τώρα τι να δεις. Το πάω το στήσει, θα χάσει 1-2. Ξέρω εγώ, πάω το περάσει μια φορά. Δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Άγιοι άνθρωποι. Αλλά το Juventus Ατλέτικο είναι. Άγιοι, μην το λες γιατί οι Άγιοι μισοί σκοτώσαν κόσμο. Μην το ανέρεσε το Άγιοι. Άγιος είναι, είχαμε κάνει Αγίους, οι μισοί δολοφόνοι ήταν. Μετά νόησαν. Οπότε δεν είναι τόσο Άγιοι. Πάρε στα θέματα τα άλλα τώρα. Ο πρώτος πέρασε την πόρτα του Παραδείσου, ο ληστής ήταν. Οπότε μην κελαϊδάς. Έβαλε μέσον ο ληστής και πέρασε την πόρτα του Παραδείσου. Δεν είχε. Αναγνώρισε σαν Θεό ένα που ήταν στο σταυρό πάνω. Άσε, μην τα μιλάς αυτά. Τι έκανε στο σταυρό. Αναγνώρισε σαν Θεό ένα που ήταν σταυρωμένος. Ναι. Δεν τον είδε να κάνει θαύματα. Ναι. Κατάλαβε. Στα τελευταία του, άμα και εγώ έρθω, μπορεί να αναγνωρίσω τίποτα. Δεν ξέρει καμιά φορά τι γίνεται. Οπότε άσε το παραμύθι τώρα με το σταυρό. Δεν υπάρχουν παραμύθι. Άσε το σταυρό τώρα και τη μυθολογία και πάμε στα άλλα θέματα. Άντε. Λοιπόν,
Κωστή με το χέρι στην καρδιά και αντρίκτη και παντονλάτρα. Το σκηνικό με τον Στέφανο, λέει, και τον Γιώργο ήταν φτιαχτό ή όχι? Τι φτιαχτό ήταν, ρε, έριξα διαφημίσει. Μην φάμε κανένα ξύλο εκεί πέρα με το γουρούνι. Που αν πει ανάμεσα στο θεριό, να πούμε εκεί πέρα. Όχι, κανονικό ήταν. Φτιαχτό ήταν το άλλο. Που ήταν υποτονική. Αυτή και δεν λέω καν τον πυγμάχο εκεί. Δεν ήταν καθόλου φτιαχτό. Φτιαχτό, καταρχήν, άμα έχει ψυχολογία, καταλαβαίνει. Μια καρεκλιά την έφαγα και εγώ στο διάλειμμα. Ξόβαλτσα με πήρε το πόδι από την καρέκλα. Ο η καρέκλα είχε διαλυθεί, να πούμε, κατά τη διάρκεια της απογείωσης. Έχεις την καρέκλα σε απογείωση. Ούτε φάντομ δεν. Σεραίος από βουνό, πυγμάχος 180 κιλά μόσχαρος να πετάει καρέκλα. Διαλύεται η καρέκλα. Έχεις δει φάντομ να απογειώνεται. Έχω δει την καρέκλα να απογειώνεται και να διαλύεται. Ακόμα το έχω το καρούμπαλο. Έλα ρε, τελείωνε. Πού το? Τι πού το? Τι ψεύτης. Τι ψεύτης. Πώς τον αντέχω, θα σε στείλω στην ψυχολόγο μου να σου δώσει την ανάλογη αγωγή. 56 χρόνο ψυχολόγο έχει ο κόκκινος. 56 χρόνο γυναίκες θέλουν ίδιες ψυχολόγο, αυτός πήγε ψυχολόγο που είναι 56 ετών. Τι να σε κάνω, ρε κόκκινε, τι να σε κάνω. Καλησπέρα, Σαρδάνισον και Καντέμισον. Έλα, έλα. Κόκκινο Ραπτόπουλος γυρνάει με φόρμα. Πιστεύεις ότι η Σάλκε μπορεί να προκριθεί σήμερα σε καμία των περιπτώσεων? Επειδή κυκλοφορώ εγώ με φόρμα της Manchester City. Την έβγαλα, πήγα γυμναστική και την έβγαλα. Φορούσε φόρμα της Manchester City? Ναι. Μη παίξετε αυτό τον άσο. Μη παίξετε αυτό τον άσο. Φόρες σοβαρά τώρα. Μου την έφερε ένας φίλος μου, είναι προπονητής της Sheffield United στη δεύτερη ομάδα. Oh. Και θέλει να παρακολουθήσει. Καλά του λέει, είσαι ανώμαλος. Oh. Στη Sheffield United προπονητής στη δεύτερη ομάδα. Ποιο προπονητή θα έρθει στην Ελλάδα να παρακολουθήσει προπόνηση? Εδώ βρέστε μου. Ποιον? Θέλω να δω την προπόνηση αυτού του προπονητή. Μια εβδομάδα λέει και να ανταλλάξω απόψη και μαζί του πάνω στην τακτική του 4-4-2. Άντε σε βοηθάω λίγο. Έλα, ξέρω. Ποιον? Ένα. Ποιον? Τον Καλαϊτζίδη. Καλαϊτζίδη. Άκουσε εκπομπή το πρωί και το ξέρει. Δεν άκουγα το. Έλα, ρε, σταμάτα που δεν άκουγα. Είχα άλλα πράγματα, σοβαρότερα. Σιγά τώρα, σοκάμα και έχει γίνει ξανθόπινο. Είχα σοβαρότερα πράγματα. Σοβαρά πράγματα κάθε μέρα. Ελάφρυνε τη ζωή του σου λίγο. Βαρύ το κορμί, βαρύ και η ψυχή. Έλα. Το κορμί, αν είναι βαρύ, θα το δοκιμάσει. Τι να δοκιμάσει. Να νιώσει όντω έτσι ότι έχει κάρομπολο στο κεφάλι σου. Τι γευρε λουκουμά από εδώ πέρα. Για αυτού ο παίκτη που έχει πενέψει περισσότερο Κωστή, ο Μαουρίτσιο. Γνώμη για τι επόμενε αγωνιστικέ. Δεν έχω πενέψει το Μαουρίτσιο. Έχω πει όμω ο Μαουρίτσιο, όποτε φορμαρίζεται, τραυματίζεται. Οπότε λέω τώρα πάλι θα τραυματιστεί. Αλλά δεν πήρε μόνο θα πάθει τέτοια ζημιά. Καμιά θλάση, κανένα μοίρα να μείνει έξω κτλ. Ο Μαουρίτσιο ήθιστε να γίνει Fiat 125π. Του πάει στο Μάστορα συνέχεια. Μόλι φορμάρεται ο Μαουρίτσιο, πήγαν και πήραν όλα τα φιατάκια, να πούμε, τη παλιά σκοπή, τα βάλαν χάφ στον Μπάουκ. Βάλαν τον Κάνια. Βάλανε τον Μαουρίτσιο, βάλανε τον. Ευτυχώς που να σε ακούω, ακόμα όρθιο και δεν τραυματίζεται. Φέραν όλα τα σαπάκια, να πούμε, που αρρωσταίνουν συνέχεια. Βέρμπλουμ, φέραν τον Βέρμπλουμ απροετοίμαστο, να πούμε. Ενώ όλες οι άλλες οι γραμμές του Πάουκ είναι φανταστικές, με αρχής γερωμένης της άμυνας της τετράδας που είναι από γρανίτη. Ο γκολκίπερ, να πούμε, πολύ καλός. Η τριάδα τετράδα στην επίθεση, πολύ καλή. Αυτά τα χαφ δεν με βγαίνουν. Ο ένας αργός, ο άλλος χλεμπονιάρης, ο άλλος τραυματίζεται. Ωραία, λέει. Ναι, τι. Το πήραμε το πρωτάθλημα. Σύλλογος Πολιτών Παπουτσιών Μπαγκλαντές, που είναι και ο παδί της Λίβερπουλ. Λένε... You never walk alone. Τώρα που είπε ο Ραπτόπουλος, λέει μας. Κριάδες του κόκκινου, κριάδες. Τι κριάδες. Κριάδες του κόκκινου. Τώρα. Η αλήθεια είναι, δεν είναι κριάδες. Πόσα κιλά τσίπουρα έπιασε χτες. Χτες. Πόσα βαρέλια σε. Μόνο κρασί ήπια. Κραθί ήπια. Ναι, μόνο κρασί. Κραθί. Πόσα βαρέλια κρασί ήπια. Όχι, τρία ποτήρια. Τρία ποτήρια. Τα ποτήρια τι ήταν, σαν του Βουργνούδιου, τη Βουργνουδία, το κρασί που πήραν εκεί στις γούφες. Πάνε στα θέματα, ρε, ο κόσμος περιμένει. Έκανε 40, να πούμε. Τι είναι αυτό. Έλα, σαχλαμάρα. Έλα, σαχλαμάρα, τελείωνε. Με την όπιστεν πάμε. Με το που άκουσε ο Γκουαρδιόλα, τι λέει γι' αυτόν, πιάνει το κεφάλι του. Με την όπιστεν πάει. Ναι. Πάει ο Άργουας, πάει. Με την όπιστεν. Τρεις μέρες έπιε 4 κιλά κρασί, να πούμε, ήρθε να κάνει εκπομπή. Τι έκανα, τρεις μέρες. Ναι, καθόμουν όλη τη μέρα. Τι έκανες? Εγώ δεν έκανα τίποτα. Όλη τη μέρα καθόμουν. Τι έκανες, ρε κόκκινε? Καλά που είσαι. Έτρωγες, έπινες. Καλά που είσαι εσύ και εργάζεσαι. Τι έκανες, πες μας. Τίποτε. Τι έκανες? Καταρχήν δεν πρόκειται να δηλώσω ποτέ τι κάνω. Σιγά-σιγά. Φίρμα μεγάλη. Μη. Δεν είναι θέμα φίρμα. Μη. Δεν είναι θέμα φίρμα. Θέμα αλήθεια είναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι μία και συγκεκριμένη. Με τεμπελόσκυλο σαν τον Οζήλ είσαι, τελείωνε. Χαίρετε, καλή σαν τον Οζήλ. Τι καλή σαρακοστή, το αφεντικό δρέπεται καλή σαρακοστή. Δεν δώσει αύξηση. Γιατί του καλή σαρακοστή, σκύψει το κεφάλι υποτονικά σαν το Χαζιαβάτη. Δεν είμαι, φίλε, ούτε υποτακτικό, ούτε κάνω ποτέ τέτοια πράγματα. Εγώ δεν παίρνω με τι δικέ μου ιδέε να φύγω μετά με του αφεντικού όπω κάνει εσύ. Δεν το κατάλαβα αυτό. Το είπα. Το είπε. Ναι. Μια φορά το λέω. Μια φορά το λέω. Θα μπαίνει με τι δικέ σου ιδέε, θα βγαίνει με τι δικέ σου. Με άλλε βγαίνει. Εσύ με άλλε ιδέε. Καλά, εσύ μπήκε σαν Ηρακλειδέα στο γραφείο του Ανδρών και έβγαινε ω Μακεδονικό. Πήγε και ψήφισε. Τι έκανα.
Ο Ηρακλειδέας Μικρής και ο Μακεδονικός. Εγώ είχα το θάρρος να βγω και να πω ότι εκεί έκανα κάτι για να βοηθήσω μια κατάσταση. Στον Ηρακλή ποτέ δεν ήταν μέλος. Στον Ηρακλή αγοράζω διαρκείας κάθε χρόνο. Στα δίνουν τζάμπα. Μου τα δίνουν τζάμπα. Μια λες καλά λόγια για τον Ηρακλή. Δύσκολα είσαι. Εμένα μου δώσουν τζάμπα. Όχι, εσύ, ειδικά εσύ. Εντάξει. Μην στεναχωριέσαι. Θα φάμε την Τετάρτη με κανένα φίλο μας. Θα κανονίσει τίποτα. Στο διάλειμμα θα ξέρεις. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ, είσαι πάρα πολύ καλός. Εγώ δεν σε πουλάω. Όχι, εσύ δεν πουλάς, όχι. Ειδικά όταν είναι σοβαρά τα ραντεβού. Ναι, Γρηγόρη μου, ναι, Γρηγόρη. Βάλε Δευτέρα, Γρηγόρη μου. Εγώ σήμερα, αντίθετα με σένα, πιστεύω ότι στο Τωρίνο θα έχει γκολ. Ναι. Έχεις δει το μάτι του Ρονάλντο πώς γυαλίζει. Το μάτι του Ρονάλντο πώς γυαλίζει. Γυαλίζει το μάτι του. Ναι. Και τα ψάρια, άμα τα πάρεις από τη λαϊκή, μόλις τα πιάσουν από τη θάλασσα, γυαλίζει το μάτι του. Πάρα πει αυτό. Έχεις δει πώς γυαλίζει το μάτι. Έχεις δει την αποστάση. Έχεις δει τις αποστάσεις των παιχτών της Ατλέτικο σε μάτς τα οποία παίζει για δύο αποτελέσματα. Ναι. Ναι. Θα το δεις πάλι το βράδυ. Θα προσπαθείς να δεις τρίτη καλή πάσα της Γιουβέντους. Έτσι λέω εγώ. Τώρα παιδιά, με αναγκάζει να πω παίξτε 3-0 και πρόκριση Γιουβέντους. Ναι, εντάξει, ναι, καλά. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Που λες. Απλά επειδή είναι πολύ καλή. Ποια? Στον τρόπο να κάνει επιθετική άμυνα. Ποιος? Ο Σιμεώνε με την ομάδα του. Ναι. Λοιπόν, πιστεύω ότι όντως μπορεί να την πνίξει και να βάλει γκολ στο Τωρίνο. Λοιπόν, αλλά το 1-0 που λες εσύ δεν το βλέπω. Έχεις δει τον προπονητή της. Εδώ βλέπεις τον καλύτερο. Πώς έχει διατάξει τους παίκτες του ο ένας με τον άλλον, τι αποστάσεις έχουν. Δεν τους έχει διατάξει. Έχεις δει στρατηγική πειθαρχία σε διάταξη. Το έχεις δει αυτό πουθενά σε ομάδα. Στον κόσμο. Εγώ σου λέω ότι είναι ποιοτική ομάδα. Τρίχες. Μέτρια πράγματα. Από αυτό κερδίζει όμως και είναι μεγάλο σε τόπο επίπεδο. Τον έχεις δει. Του Ρονάλντο, το μάτι θα ξεγυαλίσει σήμερα. Ναι, έτσι λόγω. Θα ξεγυαλίσει το μάτι του Ρονάλντο. Έτσι λόγω. Θα παίξει ότι μπάλα. Θα παίξει ότι μπάλα. Τι εντεκά. Ότι μπάλα. Ότι μπάλα είναι να τον πάρει μαζί με τον σε τέτοια. Άλλο παιχνίδι. Ναι, το πρώτο παιχνίδι το είδε. Το είδα. Πώς το παιχνίδι είναι 50-50. Και βάζει δύο γκολ η Ατλέτικο. Στο 78 και στο 83. Σαν να το θυμάμαι χτε. Εντάξει, τα προσέχω, τα μελετάω πάρα πολύ. Τι έκανε εκείνο το μάτσο όμως ο προπονητής σας Ατλέτικο, τι έκανε. Τους έπνιξε. Ποιους έπνιξε. Μάρκαρε πάρα πολύ καλά. Εσένα να σε πνίξουν οι προπονητές ποδοσφαίρου που κάνεις κριτική σε αγώνες. Τι μάρκαρε πολύ καλά. Okay, έδωσε το χώρο, το μισό γήπεδο στην Γιουβέντους να κάνει κατοχή και έφευγε με κόντρες. Άσχετα τα γκολ πήγανε αποστημένες φάσεις τα οποία δεν ήταν. Πόσες αντεπιθέσεις έβγαλε να πούμε. Η Ατλέτικο έβγαλε κόντρα επιθέσεις. Όσες δεν έχω δει σε όλο το πρωτάθλημα να βγάζει σε στιγμιότυπα. Σε κόντρα επίθεση. Δηλαδή, ούτε άμυνα ψηλά, ούτε κατοχή μπάλας να πάρει σαν γηπεδούκος, ούτε τίποτα. Σήμερα θα κάνει τη διάταξη σε λίγο πιο ψηλό χώρο και θα το αλλάξει. Ότι μπάλα είναι να πάει χωνάκι παγωτό με τον Μπέλκα, να πάει στην παιδική χαρά και να τρώνε εκεί το παγωτό χωνάκι να πούμε. Κωστή, μάθε να χρησιμοποιήσει τη λέξη ήθιστε, γιατί γελάνε μέχρι και τα ψηλά γράμματα των λεξικών. Ναι. Τι μου λες, ποιος είναι αυτός, ο 97. Φιλόλογος είναι στο Δελασσάλ. Μάλλον. Τι είναι ο. Πώς γράφεται το ήθιστε. Το ήθιστε. Με έψιλο γιώτα. Τα υπόλοιπα. Ήθι, ήτα και έψιλο. Τι ήτα ρε. Τι θες. Α, δες το. Γιώτα και αλφα. Γιατί πού το έγραψε, πού το δεν γραμμένο. Από την προφορά σου καταλαβαίνει ότι το προφέρεις λάθος. Ο κόκκινος τώρα είδε ορθογραφικό λάθος σε προφορά. Δεν το είδα εγώ. Ναι. Το άκουσα ακροατή. Το είπε ο φίλος και είναι ένα πολύ έξυπνο χιουμοριστικό, αλλά είσαι τόσο κόμπλα που δεν το δέχεσαι. Μπράβο, ρε Γρηγόρη. Εντάξει, τι έμαθα. Τώρα μου το στέλνουν, δεν είχα ιδέα. Και ούτε είναι κάτι που με απασχολεί. Έκανες διαγωνισμό ποιον θεωρούν το καλύτερο στοιχηματζή. Ναι. Και ποιος κέρδισε. Εσύ βγήκες. Οι ψήφοι, ποιους έβαλες. Εσένα έβαλα. Το Χατζινάκο έβαλα. Τον Κουλιανό έβαλα. Τον Μάζιο έβαλα. Και κάνα δυο-τρεις ακόμα έβαλα. Ναι. Και. Βγήκες πρώτος. Πήρες τηλέφωνο σε 30 φίλους σου. Εγώ ούτε ξέρω. 40. Ούτε το ξέρω. Ψηφίσαν από τη διαφορετικά. Ούτε το ξέρω. Έλα, φύγε από εδώ. Εγώ εκεί. Ναι. Είπα ότι για να έρθω θέλω χρήματα. Τι θέλεις. Δεν έχουμε τζάμπα. Να σε δώσουμε ένα σάντουιτς να φας. Θες και ένα ποτό. Εσύ με ένα σάντουιτς πας κάπου. Εγώ. Αν μας πω να... το ίδιο είμαστε πώς θα γίνει τώρα. Τι είσαι εσύ. Τι ίδιο είμαστε. Δηλαδή Βουγιουκλάκη πήγαινε με τη Σιλιανοπούλου, έπαιρνε τα ίδια λεφτά να πούμε. Πώς θα γίνει. Κοίταξε να δεις τώρα. Για το καλάμι θα πει. Θα ζητήσει να κατέβει και το όνομά μου τη Μαρκίζα τώρα, έτοιμος. Πλάκα σε κάνω, ρε, τελείωνε. Άντε φάγα. Όχι, οι ψήφοι πώς ήταν, έτσι, αν επιτρέπετε. Τον έφαγε λάχανο το Χατζινάκο για λίγο και τους άλλους τους συνέτριψε, θα πούμε. Καταρχήν. Αλλά ο Χατζινάκος παίζει σκυλιά, δεν παίζει μάτς. Δεν ξέρω τι παίζει. Κάτσε ρε να σε. Γερός να είναι να κερδίζει. Γερός αυτό είναι μη. Στο έχω πει 100 φορές. Σκυλιά λοιπόν, παίζει ρε. Εγώ κόντρα σε αυτό και σας ευχαριστώ για την ψηφοφορία. Θα σας πω ένα πράγμα. Ναι. Δεν υπάρχει ο καλύτερος. Υπάρχει αυτός που έχει
φεγγάρι. Βγάλε το μετριόφρονο από μέσα σου, αγόρι μου. Βλέπεις. Βγάλε το μετριόφρονο. Ότι έχει ένα βγάλε το Χριστιανό, 40 έχουμε. Όχι, βγάλε το Χριστιανό από μέσα σου. Εγώ λέω την αλήθεια. Μπράβο. Βλέπεις ότι τυχαίνει ο Κουλιανός. Ναι. Να πηγαίνει ένα τρίμηνο, τετράμηνο, φωτοβολίδα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Να πηγαίνει ο Μάντιος, να πηγαίνει ο Κυλώνης, να πηγαίνει ο Μπιλάρας. Αυτό να ακολουθεί. Ταπεινώτη. Όποιον έχει φεγγάρι. Φεγγάρι. Όποιον έχει φεγγάρι. Δεν υπάρχει ο καλύτερος και ο χειρότερος. Ωραία. Υπάρχει αυτός ο οποίος έχει φεγγάρι. Ωραία. Έκανε την ανάλυση τώρα των παιχνιδιών μια χαρά το μισό. Όχι, θα μιλήσουμε για όλα. Μπράβο, Γρηγόρη. Θα μιλήσουμε για όλα. Απλά θα σου πω ένα πράγμα το οποίο μου είπαν δύο φίλοι οι οποίοι είναι πραγματικά. Άρρωστοι Αριανοί. Ναι. Με την καλή έννοια. Δεν είναι... Τι είπαν αυτοί οι άρρωστοι Αριανοί. Ότι πρέπει να παραδεχθεί στον Κωστή. Ναι. Ότι ο Άρης πήγε να παίξει με μείον ένα παίκτη με τον Ολυμπιακό. Πέρα από την κριτική για το οποιοδήποτε, για τους υπόλοιπους. Για το UNEF δεν υπάρχει. Τώρα το είδανε αυτοί. Όχι. Ναι. Λέει, πρέπει να παραδεχθεί στον Κωστή. Ναι. Ότι πήγαμε με παίκτη λιγότερο. Ναι. Με δύο παίκτες λιγότερους πήγατε. Για ποιον άλλο. Και ο Βαλεριάνος ήταν απόν. Γιατί το βάλατε τον Βαλεριάνο με ανάποδο πόδι να μαρκάρει τον Ποντένσε, θα μου πει η κίνηση του Ποντένσε είναι να κλείσει από το πόδι το καλό του Βαλεριάνου. Αλλά ο Βαλεριάνος τώρα δεξί μπακ με τον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκι είναι λίγο unfair να πούμε, λέω εγώ. Και επίσης για το Σιώπη, με μηνύματα επικοινωνούσε με τον Φορτούνι, από μακριά δηλαδή. Λοιπόν, πες στο φίλο τον Αριανό ότι πήγανε να παίξουν μια παιδική χαρά, όσα βάλουν και όσα φάνε. Πήγαν εκεί να παίξουν τόμπολα, να πούμε οι Αριανοί. Κανένα σχέδιο για το παιχνίδι, καμιά ειδική αυτή, στα μαρκαρίσματα, τίποτα. Πέρασε ο Άρης εκεί πέρα ένα απόγευμα και ξεφτυλίστηκε. Τέλος. Πάμε. Κόκκινα στα στατιστικά του ή συνεπείς 2 στα 11 λέει και δεν χαίρομαι. Στο λαιμό σου μας παίρνεις και μας μαγαρίζεις τα παιχνίδια. Ναι. Είπες ότι αν είναι αλήθεια στα στατιστικά σου θα σταματήσεις να πενεύεσαι. Πενεύτηκα ποτέ. Α, πριν από λίγο. Πενεύτηκα. Δεν είπες ότι βγήκες πρώτος στα. Όχι, μου στείλανε μήνυμα εδώ. Α, το βλέπεις. Α, ταπεινός άνθρωπος. Ορίστε. Ναι. Εγώ δεν το ήξερα. Έτσι. Ρώτησε τον Κωστή για την ψηφοφορία. Εντάξει. Στο λαϊκό δικαστήριο περνιέστε όλοι με πριονοκορδέλα, να ξέρεις. Οι πάντες. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει περάσει από το λαϊκό δικαστήριο. Και... Επομένως, συμπέρασμα του πρώτου μισάωρου είναι anytime scorer την μπάλα. Χαλιά, φιλιά, καλή εκπομπή, ο Κλοπ. Ποιος, ο Κλοπ, την μπάλα. Έξυπνο. Σε αυτό το μάτς. Επειδή αφού τον έβγαλες. Ναι, έτσι. Εντάξει, να προβλέψω. Και οι άνθρωποι που σε αγαπάνε ναι, πολύ. Ναι. Είναι πλέον. Την μπάλα. Είναι, λέει, αφού λέει τώρα ότι την μπάλα. Την μπάλα. Βλέπει τον την μπάλα ο Κλοπ. Σαν να τον βλέπει να περνάει τη μισή άμυνα. Την μπάλα. Ναι. Περάσει μισή άμυνα. Ναι. Θες να σου πω μια αλήθεια. Αν βάλει γκολ ο Γιουβέντους που δεν βλέπω να βάζει, η πίσω γραμμή θα το βάλει. Κάνα στόπερ, κάνα δεξί μπακ και τέτοια. Να το ξέρει αυτό το πράγμα. Ο την μπάλα. Την μπάλα θα βάλει τα κλάματα. Ρε. Την μπάλα τον πάρει με τον Μπέλκα να φάνε εκεί ένα παγωτό. Άλτζητα να πούμε, τα θυμάσαι τα άλτζητα τα παγωτό. Έχει χάρη. Έχει χάρη. Άντε ρε τώρα, βγαίνουμε εδώ πέρα. Έχει χάρη που έχει μπάλα. Τεράστια ότι μπάλα είναι να πάει εκεί μοντέλο να γίνει να φορέσει κανένα ρούχο. Σε αυτό το μάζιλο. Του μ' αρέσει ότι μπάλα. Μ' αρέσει ότι μπάλα. Μ' αρέσει ότι μπάλα. Σαν παίκτη. Σε αυτό το μάζιλο που θα παίξει μετά με του αρκουδιάριδε. Μόλι του δει να βγαίνουν έτσι αντροπρεπεί σαν του 300 τη Σπάρτη, να πούμε, θα βάλει τα κλάματα την μπάλα. Ποια Γιουβέντους θα περάσει, ρε, με τα θεριά εκεί. Δεν είπα θα περάσει. Ποια Γιουβέντους θα περάσει, ρε, με τα θεριά. Αλλά λέω ότι από τη στιγμή που εσύ, σαν Ραπτόπουλο, βγαίνει και λε ότι θα δει τα ίδια πράγματα που είδαμε στο πρώτο παιχνίδι, δεν θα είναι τα ίδια. Έχω λόγο να ανησυχώ. Άμα βάλει κανένα Σκελίνη, κανένα γκολ με κανένα μπέρδεμα, κανένα Βαλσάμι, να πούμε, κανένα Μπονούτσι, να πούμε, κανένα τέτοιο. Από πίσω θα έρθει η ιστορία. Ποια καβάλι. Από πίσω θα έρθει τον γκολ. Εγώ λέω. Αν έρθει. Μάτζουκιτς ή Ρονάλντο θα σκοράρουν οπωσδήποτε. Τι μου λες. Αλλά πληρώνει λίγο. Ναι. Διάλειμμα. Άσε μας με το 1.50 τώρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε παρέα με τον Κλειδαρά. Στέργιος Πετκανίτσας, Δελφόν 101 και Mark Botcher Γωνία. Πηγαίνετε εκεί. Αν θέλετε να βγάλετε κλειδιά Immobilizer, τηλεφωνείτε στο 85-27-27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριές, ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια. Οτιδήποτε μπορεί να αφορά κλειδιά ή κλειδαρά στο 85-27-27. 9.55 και ενώ το μηνύματα στο 54-340, Μετρόπολη 95,5 στο Facebook. Ό,τι μήνυμα θέλετε, ειδικότερα οι φίλοι οι οποίοι ακούτε από το εξωτερικό, διαβάζω μηνύματα και συνεχίζουμε. Έχει δίκιο ο Γρηγόρης για το στοίχημα. Αν κάποιος θεωρηθεί ο καλύτερος στην έδαψη, θα είναι υποχρεωμένος να μοιράζει συνέχεια ταμεία. Ρε φίλε, μακάρι να πιάνει κάποιος, αλλά αν κάποιος πιάνει συνέχεια. Πάνω να πει ότι θα έχει βγάλει και πολλά λεφτά. Γρηγόρη, όσο ψήφισα χθες στη Μαρμίτα, χρόνια να παίξω στοίχημα και δεν παρακολουθώ τι δίνεις, αλλά το έκανα γιατί έχει δίκιο. Είναι πονηρός ο κοντός και διακρίνω ένα αξίγητο μένος εναντίον σου. Κάτι σαν υποβάθμιση. Λοιπόν. Αντιπαλότητα είναι, δεν είναι. Ποια αντιπαλότητα, ρε φίλε, σε τι θέμα.
Πάμε ρε κόκκινε τώρα σαν τις γυναίκες, θα μαλώσετε εκεί πέρα, δεν μιλάει μια την άλλη. Αυτός περνιέται, αυτός έχει καβαλήσει το καλάμι σας, το έχω πει πολλές φορές. Περνιέται τώρα ότι θα με βάλει εμένα τώρα με ένα παιδάκι να ασχοληθώ. Κόκκινε, αν έχεις κανένα παιδάκι. Φυσικά έχει καμιά σχέση με εμάς. Τι παιδάκι είναι, αυτός έχει ολόκληρο ξενοδοχείο, κορμάει της Παναγιάς στα μάτια. Έχει δική του επιχείρηση. Έχει δικό του site. Άξιος. Άξιος. Τι παιδάκι. Άξιος. Παιδάκι είναι. Και ο Γιανακόπουλος παιδάκι είναι. Ο Τράκη. Έχει να μας θάψει να πούμε 30 ζωές. Τι θα πει παιδάκι. Μετά μετράμε την ηλικία. Φίλε, στο χώρο του άλλος μπορεί να είναι ο νούμερο ένα. Παιδάκι δεν τον λέει. Μπράβο του. Παιδάκι. Και ο Πασχαλάκης παιδάκι είναι 29 χρονών. Σου δώσει δύο σφαλιάρες. Παιδάκι. Πού και να ανοίξει κανένα στάνταρ για Αγγλία σήμερα. Όχι, δεν έχω. Τι Αγγλία, τι. Και πες τη φαλακρίδα ραντούλα εκεί. Στο Καρτζαφέρι που βγαίνει να μην είναι σαν το φτωχό συγγενή. Εκπροσωπεί την πόλη του πρωταθλητή. Δεν εκπροσωπώ καμία πόλη. Τον εαυτό με εκπροσωπώ και είμαι κομπάρσος της ταινίας. Να το ξέρεις αυτό. Ο Ραπτόπουλος είναι ηθοποιός. Του λέει ο σκηνοθέτης, Ραπτόπουλε, σήμερα θα παίξεις. Ο Κυριώλης σε εκπαιδεύεται, θα είσαι ο πρωταγωνιστής. Μετά σου δίνει ένα άλλο ρόλο. Ό,τι ρόλο μου δώσει ο αρχηγός. Εγώ είμαι ο πιο πειθαρχημένος άνθρωπος που βλέπετε. Εγώ είμαι ο πιο πειθαρχημένος άνθρωπος. Ό,τι με πει ο σκηνοθέτης. Θα είσαι εκεί. Θέλω να μου λέει άλλος στην επιχείρησή μου να παίξεις την ταινία, λέει, την εισαγωγή κτλ. Πόσα δίνεις τόσα. Δώστα και θα σε παίξω εγώ ό,τι θες. Και τον Παρπαμητούση και τον Κλούβιο και τη Σουβλίτσα σε παίζω εγώ άμα δώσεις λεφτά. Γρηγόρη, πες τον αυτό, τη φανέλα τη φόρα για 10 μέρες και από τη Βρώμα θα έγινε φανέλα στη Νιουκάστλ. Έξυπνο. Καλό. Είναι έξυπνο. Ραπ, μια φορά δεν είπες κακή κουβέντα για τη Manchester United και χάσαμε. Πες κάτι κακό να δούμε ξανά να νίκες. Τι θέλετε μωρέ τώρα. Σε πέταξε 3-5-2 με δεύτερο δύο φορά το Λακαζέτ, σε διέλυσε να πούμε. Εντάξει, πολύ ψηλά πήρε και τον Αμάνι εκεί με τον γέρο. Τον κουβαλάτε τον γέρο να πούμε εκεί πέρα. Πώς κουβαλώσαν τον Μπάρκουλη στα ξενοδοχεία το συγχωρεμένο. Κουβαλάτε τον γέρο, το Φέρκισον 77 χρονών. Φιλάστενο να πούμε και τα λοιπά. Τον κουβαλάει εκεί ο άλλος ο προπονητής. Όπως κουβαλάει ο Λουτσέσκου τον Μπαμπάτο εκεί με τα μηνύματα. Αηδίες τώρα καταντήσαμε. Και ο ένας έχει τον Σερ Άλεξ, το σέρνει μαζί να του κάνει τη σύνθεση. Ο άλλος να πούμε, σέρνει τον Παπάτο να του κάνει τη σύνθεση. Μεγάλο προπονητή, λένε εδώ Κουλιανός και άλλοι. Α, σας έχει βαρεθεί η ψυχή μου να πούμε. Λέγεται άλλα θέματα. Πες τώρα, πρώτο σκορ ο Κελίνη. Ναι, αυτό παίζει. Και 1-0, 101 απόδοση. Ναι, ναι, εντάξει. Κελίνη και ναι, γιατί, κοντά, γιατί να μην το παίξω. Πάω στον ΟΠΑΠ, παπ, θα ρίξω. Δύσκολα, ρε φίλε. Δύσκολα. Όλα είναι δύσκολα. Και να γεννήσεις δύσκολο, και να πεθάνεις δύσκολο, και καριέρα να κάνεις δύσκολο, και αθλητής να γίνεις είναι δύσκολο, και κόμμενο να βγάλεις δύσκολο είναι. Όλα είναι δύσκολα. Και μην καπνίζεις την ώρα της εκπομπής. Δεν ατμίζω, ατμίζω. Ατμίζεις, αλλά μένα μου κάνεις το λάρι και να πούμε. Δεν επηρεάζει. Δεν γουστάρω εγώ να ατμίζεις. Θες εγώ να ατμίσω, αλλιώς αφού έκανα 2 κιλά φασόλια και να έρθω να ατμίζω κι εγώ. Δεν θα σ' αρέσει μετά να ατμίζω κι εγώ. Πόπορε φίλε. Ναι, τι θα πω, πόπορε φίλε. Θες να φάγω κάνα κιλό φασόλια γίγαντες εκεί στο Κοκοράκι και να έρθω να ατμίζω. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις, δεν είναι ευγενικό. Ατμίζεις. Πάμε στα άλλα θέματα τώρα. Ατμίζεις. Λοιπόν, θες να σχολιάσουμε, πριν σχολιάσουμε για τα παιχνίδια, τα εδώ. Για παιχνίδια, ρε, τρίτη ή τετάρτη πάει τώρα. Πριν σχολιάσουμε για τα παιχνίδια. Τα έχουν γράψει, τα έχουν πει, τα έχουν αναλύσει. Παιδιά, ναι. Τι πράγμα είναι αυτό, δηλαδή έγινε σεισμός 2,8 Ρίχτερ και σχολείστε όλοι με αυτό το πράγμα. Ναι, βγάλετε τον Παπαζάχο να μας πει. Δηλαδή, άμα εριστεί ο Ραπτόπουλος, πιο μεγάλη δόνηση θα έχει το στούντιο. Είναι δυνατόν να ασχολείται με 2,8. Ναι. Μετά γίνει 4,6, θα βγει ο Παπαζάχος, θα πει μη φοβάστε. Μετά γίνει 7 Ρίχτερ, θα πέσει μισή πόλη. Τώρα που το πες, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Ποτέ. Ευτυχώς, ναι. Κοίταξε, καλό θα είναι να πέσουν μερικά ντουβάρια και να βγουν και τίποτα οι χτίστες και τίποτα να κουνηθεί λίγο το επάγγελμα. Σε μια χώρα πτωχευμένη είναι κακό αυτό. Δεν είναι καθόλου κακό. Θα πάρουμε πακέτα τελώρα και έχουμε τόσο χρυσάφι κάτω. Πετρέλα έχουμε αυτά, έχουμε αέρια. Έχουμε. Θα δώσουμε λίγο αέριο παραπάνω, θα χτίσουμε τα σπίτια. Έλα, ρε, τελείωνε. Φτωχή χώρα είσαι. Θες να πεις κάτι για το παιχνίδι της. Φτωχή χώρα είναι. Φτωχή χώρα είσαι. Ναι. Όταν τα τρώγε στα κουμπάρια σου βλάκια και σε παραμυθιάζουν ότι είμαστε στην ανάπτυξη. Ναι. Και δεν σου λένε. Στη χώρα, ξέρεις τι υπέδαφος έχεις από κάτω. Επειδή είσαι τους ταμπάνες και κεφάλας και έχεις πολιτικούς και πολίτες που είναι. Να είχαμε να λέγαμε είναι φτωχή χώρα. Μπορώ φτωχό να το μυαλό σου είναι. Το χρέος ποιο είναι. Τι ποιο χρέος είναι. Μεγάλος ή μικρός. Μεγάλος. Τότε πώς βγήκαμε στην ανάπτυξη. Στην ανάπτυξη βγήκατε, ρε. Κάτσε μετά. Έτσι λένε. Ρε, άμα δεν γίνει παγκόσμιος πόλεμος, δεν βγαίνει από την ανάπτυξη να μηδενιστούν τα κοντέρ μηδέν. Πάμε παρακάτω τώρα. Πώς θα γίνει ο παγκόσμιος πόλεμος. Δεν πει χαμπάρι ότι γίνεται. Τι. Αυτό που γίνεται στη Συρία τι είναι. Στη Συρία τι είναι. Δηλαδή είναι εκεί οι Αμερικάνοι, οι Ρώσοι, είναι οι Τούρκοι, είναι οι Κινέζοι. Γιατί είναι. Αυτό δεν είναι παγκόσμιο πόλεμο. Τι είναι, σκοτώθηκε κανένας. Πλάκα μου κάνεις. Εικονικός πόλεμος. Επειδή είσαι μακριά ναι. Και δεν τα παρακολουθείς, μάλλον χάνεις. Στη Βενεζουέλα δεν έχουν. Ναι, τα ξέρουμε ρε κόκκινε. Πάνε τώρα στα δικά μας. Τι μαυρίζει η ψυχή του ανθρώπου τώρα. Πάνε τίποτα ευχάριστο. Εμάς δεν μας ακούν για τα δυσάριστα. Πες κανένα ωραίο εκεί πέρα. Τι έχεις να πεις. Για πες. Το φώναξε 3 φορές όχι πρόκριση Γιούβε. 4 φράγκα δίνει πρόκριση. Θα πάω να το βάλω. Ναι, πάρε βάλτο.
5 ευρώ να τα βάλω. Βάλε, βάλε 5 και 10 ευρώ και άμα έρθει ο λογαριασμό τη ΔΕΗ μετά, πάει τον άλλο μήνα την πληρώσει. Έλα, τελείων. Κουβαρντά. Με 5 ευρώ τι θα πάτε, ζευγάρι. Με 5 ευρώ από τη μια, 5 ευρώ από την άλλη. Τρία τσιγάρα από εδώ, δύο μπύρε από εκεί. Όχι μια γρατζουνιά τα μάξια από εκεί. Όχι ο γιατρό σου πάρει κανένα τριαντάρι, ακολουθεί τίποτα. Καμιά γρήπη, πάει το ο μισθό. Τι νομίζει είναι ο μισθό. Ο Δημήτρη λέει καλησπέρα Σαλόνικα από το Σιτάρτ τη Ολλανδία. Ναι. Είστε απίστευτοι και ιδίω σα ακούω καθημερινά. Διάβασε κόκκινο τα μήνυματα, πάει στον Ανδρώνη μετά, πε δώσει ένα χιλιάρικο παραπάνω. Δεν κάνω. Βέβαια, το λιγότερο. Σου κάνουν οι ακροατές στην εκπομπή, διαβάζεις τα μηνύματα. Το λιγότερο. Να, το λιγότερο. Καμιά είδηση έχεις να μας πει για την ομάδα σου. Για την ομάδα μου. Ναι. Έχεις να μας πει καμιά είδηση. Φυσικά. Καμιά μεταγραφή έχεις να μας πει. Βαράει διάλυση. Τι, αυτή είναι η είδηση. Φυσικά. Αυτό το ξέρει και ο Βγενούλα στο σχολείο. Αυτό τι είναι, η είδηση είναι αυτή. Κοίτα, ρε, θα κάνει εκπομπή, ρε, προετοίμασα. Ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ. Σου άρεσε. Όχι. Δεν μου άρεσε. Δεν σου άρεσε. Τι δεν σου άρεσε. Δεν μου άρεσε που ήρθαν οι άλλοι με τα δεύτερα. Καταρχήν. Ναι. Δεν έχει παίξει ποτέ ο Όμπιντες Εκστρέμ, ποτέ ο Κυβρακίδης Εκστρέμ, ποτέ ο, δεν είδα τον Στρούγκα σέντερ μπακ, τον Καρασαλίδη χωρίς τρία. Σταμάτα λίγο να μιλήσω. Σταμάτα λίγο, ρε. Ό,τι του είπαν κάνει. Λέει δεν παίζει ο Κουλούρης, δεν παίζει ο Σαλάμης, δεν παίζει ο ένας, δεν παίζει ο άλλος. Φτιάξει ομάδα. Ήρθε ο άνθρωπος εδώ, φτιάξει ομάδα. Του πήραν το Γιαννούλη, έβαλε εκεί το παιδάκι τον Κατράνη, πήγε έκανε πέναλτι το Χαϊβάνι. Παιδάκι του Θεούλη. Βάλανε εκεί τον Καρασαλίδη σε ευθεία. Να άμυνα, ενώ ποτέ ο Καρασαλίδης δεν έχει παίξει σε ευθεία άμυνα, έπαιζε σε τριάδα στα στόπερ μαζί με τον Ριζβάνη και τον, πώς τον άλλο, τον Κρεμανταλά, τον Χατζη Ισαΐα. Έξω Χατζη Ισαΐας, έξω Ριζβάνης και πάω εγώ τώρα του αν μ' αρέσει ο ΠΑΟΚ. Γύρω τη σελίδα ρε να πάμε σε κανένα άλλο μάτσο. Αν μ' αρέσει ο ΠΑΟΚ με τον Ατρόμητο που ήρθε εδώ με τα δεύτερα να παίξει. Ας ρε καημένε τώρα. Και κάνω το, τη γαλοπούλα σαν το κουλιανό, κολο ΠΑΟΚ. Παίξε. Αλλά αυτή η αναπληρωματική, εγώ τον Ατρόμητο γιατί του δίνω συγχαρητήρια. Και στον πρώτο γύρο και εδώ μπαίνουν οι αναπληρωματικοί και παίζουν στα ίσια. Και μαρκάρουν και κόντρε θα κάνουν και τράγκου θα δώσουν. Και σου λέει: εγώ είμαι αναπληρωματικό, θα παίξω να πούμε για την ομάδα μου όσο μπορώ. Όσο μπορεί, τόσο παίζει. Ενώ οι άλλοι κατεβήκαν κάτω, οι βασικοί του Άρη, μου ήρθαν σαν τη σωσό σαμπουτζάκι στο. Ο ένα από εδώ, άλλο από εκεί, στα 30 μέτρα η τετράδα στην άμυνα. Αυτά τους πει στους Αριανούς και ο Σιώπης στα 4-5 μέτρα αντί να κολλητός με το Φορτούνι. Και σε εντερφόλο ο Φετβατζίδης. Φετβατζίδης ή Φετβατζίδης. Τι Φετβατζίδης. Φετβατζίδης άμα είναι πουθενά ξέρω εγώ. Σε να... τι θέση σταμάτα, σε τι θέση του Τεγκίνη. Ποιος. Ο Φετβατζίδης. Όχι δεν έπαιξε στη θέση του Τεγκίνη. Στη θέση του Τεγκίνη έπαιξε ο Γιουνές και στη θέση του Δεκαριού. Ποιος ήταν εκεί στον Άρη. Μαρτίνεθ και η Πέτρα. Η θέση του Φετβατζίδη ποια είναι. Η θέση του Φετβατζίδη ποια είναι. Ποια είναι η θέση του Φετβατζίδη, δύσκολη. Ποια είναι η θέση του, η φυσική θέση του, χορτάρι, ποια είναι. Εγώ τον έβαζα, έξω δεξιά. Να κλείνει με το κουλό το πόδι και να μπαίνει. Και να έχει ένα καλό μπάκι και να του κάνει πλάτος. Και να χάφει πολύ καλό, του πετάει καμιά πάσα. Ο Φετβατζίδης, τι ο Φετβατζίδης. Ο Φετβατζίδης, άμα δουλέψει στον Παμπούλα και του πει ο Παμπούλα, έλα, έχουμε ένα νεκρό εδώ πέρα να θάψουμε, θα του βάλει στην τρύπα, δεν θα βρει τρύπα ο Φετβατζίδης. Θα τον αφήσει έξω τον νεκρό. Θα πει δεν υπάρχει τρύπα. Δεν βλέπει ρε τις τρύπες. Τι να σου πω. Τα μάτια του πρέπει να είναι τετράγωνα. Δεν βλέπει το στρόγγυλο. Δεν βλέπει τρύπα ρε. Τι να σου πω τώρα. Το είπα και το πρωί. Άμα κάνει σεξ ο Φετβατζίδης στην παραλία, δεν θα βρει στόχο. Θα πάει στην άμμο μέσα. Τι να σε κάνω μου ρε Φετβατζίδης. Τρίπλα έχει. Ταχύτητα έχει. Τεχνηταράς είναι. Γρήγορος είναι. Καλός αθλητής είναι. Μόλις πιάσει η περιοχή, τον πιάνει να πούμε ήλιγκος. Τον πιάνει κάτι. Ο Φετβατζίδης δεν θέλει, το είπα και το πρωί, τίποτα. Ένα ψυχολόγο θέλει να του ανεβάσει την ψυχολογία. Έχει χαμηλή εκτίμηση. Τον έχει πιάσει φόβος γιατί χάνει τα γκολ. Αυτό έχει πάθει ο Φετβατζίδης. Γίνεται μια παλιά 30-40 μέτρο πόσα ήταν και το βγάζει με το Μιράντα ένας μέναν. Να είμαι εγώ Φετβατζίδης. 1,67 πόσο είναι. Γρήγορος τεχνηταράς και τα λοιπά. Κοντοπόδαρος. Να έχω το θεριό απάνω. Τραβήξω δύο τρίπλες και από μέσα στα δίχτυα. Πάει ο Φετβατζίδης πίσω. Άρα το παιδί πρέπει να του μιλήσεις. Ο Παντελίδης θες άποψη. Να τον πάρει την Τετάρτη στο εστιατόριο. Να του πει έλα δωρε αγόρι μου να μιλήσουμε. Να του αξιψώσει το ηθικό. Ρε παικταράσαι να του λέω. Εγώ τον έλεγα. Τι φοβάσαι ρε του λέω. Θα του πω. Μπες μέσα. Τράβα τρίπλα και σούταρε. Και ας το χάσεις. Μη φοβάσαι. Έχει δημιουργηθεί μέσα στον ψυχισμό του φουκαρά του Φετβατζίδη. Αυτό το πράγμα το κολλάμε και εμείς δεξιά και αριστερά. Και του βαραίνουμε περισσότερο την ιστορία. Αν είναι καλό παιδί, τον παίρνει από κάτω. Άμα ήταν κανένα αλυταρά και τα λοιπά, τι δεν θα καθίστε καλά ρε. Πάω το Μιράντα, εγώ το κάνω πλάκα. Έτσι είπε. Και αν μπω μέσα και α σουτάρω και α το πιάσει ο Σά ή α πάει δοκάρι, α φύγει και έξω. Α το κάνω εγώ. Μια, δυο, τρεις, θα του κάτσουνε τα γκολ. Θα βγει με μένα. Στείλτε μου το Φετβατζίδη σε ραντεβού. Τον πάρω εγώ τρεις μέρες, με το Κόρντομπα πάμε τρεις φορές βόλτα. Ξέρεις τι θα κάνω Φετβατζίδη τα επόμενα δύο χρόνια. 30 γκολ θα πετάξει. Δεν έχει κανένα πρόβλημα ο άνθρωπος. Ψυχολογικό είναι το θέμα του.
Φέρτε μου το Φετβατζίδη τρεις μέρες. Πάτε εκεί στον Άρη, την Παϊάρη. Φέρτε μου τρεις μέρες το Φετβατζίδη. Και άμα δεν κάνει σε 6 μάτς 4 γκολ και άλλα 4 δοκάρια, εμένα με λένε από το όπλο. Τίποτα δεν έχει ο Φετβατζίδη. Μια χαρά είναι. Το μυαλό του και η ψυχολογία του δεν έχει καμιά γκόμενα, καμιά γυναίκα, δεν ξέρω αν τον έχει ψηφιώσει. Άντε, παιχταράσια του πάρε. Για από εδώ πέρα με τα κουρσούμια να πούμε. Αυτό είναι ο Φετβατζίδη. Το βάλανε εκεί πέρα. Το, υποτακτική ψυχολογία ο Φουκαράς και τα λοιπά. Ανοιχτές οι γραμμές ο Άρης. Πήγε και έκανε την πριμαντόνα στον Ολυμπιακό. Έβγαινε σε 92 και 8 η Αγιανή. Κλέγανε. Τους άκουγα εγώ. 1%. Έλα γεια σου, δίνω ένα μπότο ακόμα. Λέγε, πάρα κάτω. Τι θες. Τι λέει αυτός. Καλησπέρα Σαλόνικα από το Σπάρτη της Ολλανδίας. Σιτάρτ. Εκεί που είναι η Φορτούνα. Φορτούνα που παίζει. Σπάρτη λέει εδώ, Σπάρτη. Σιτάρτ. Δεν βλέπω καλά η αυξήθηκε. Γυαλιά φορά. Είναι μικρός ο βαθμός. Τι. Είστε απίστευτοι και οι δύο σας ακούω κάτι μαρρελά με το συμπάθει κιόλας. Αλλά στην... σαν ανικανοποιεί την κόμενα κάνεις. Άσε και τον κόκκινο να μιλήσει, τάξε μου. Σαν ανικανοποιεί την κόμενα κάνω εγώ τώρα. Μπράβο, Ράπη, σε παραδέχομαι, λέει. Και φιλόσοφος και φιλάνθρωπος αυτό που κάνεις για τον Αλέξανδρο είναι πολύ καλό. Κράτη τον εκεί, τον βλέπεις να χαίρεται, τον δίνει ζωή. Μπράβο. Του κόβουμε μισθό τώρα από τον άλλο μήνα, τον Αλέξανδρο. Θα τον βάλουμε και θα κάνει ο Κοντός ένα κόλπο. Τι θέλει. Ρε Παύλο, τι να πω, ότι έπιασες το 0-3 της Φραγκφούρτης, συγχαρητήρια. Μπράβο. Πες το. Σε καλ... Αφού μας τα δίνουν φωτογραφία. Μου το στέλνει, μπράβο. Σε καλή μεριά. Μπράβο, αλλά το μπράβο δεν βγαίνει από την ψυχή σου καλά. Από τη βρωμιά τη ψυχή σου, λες, γιατί να κερδίσει. Είναι αυτό. Σημείο που δεν ασχολήθηκα καθόλου. Δεν ασχολήθηκε καθόλου. Δεν ήταν, αφού το βρήκε. Πες, και να σου πω και κάτι. Πες, μπράβο, ρε παιχτάρα να το πει. Όχι. Ξέρεις τι λέει, παίρνει μεταλλική φωνή, μπράβο. Τι μπράβο, ρε. Θα σου πω τι γίνεται. Τι μπράβο, ρε. Θα σου πω τι σαν την πεθερά στο γάμο. Να ζήσετε, να ζήσετε. Και από καλό, ρε. Δεν πεθαίνει που το παιδί μου το πήρε, ζαμί. Να μου αρέσει πολύ. Να ζήσετε, να ζήσετε. Και βλέπει στα μούτρα τη, να πούμε, την κακότητα να πούμε. Να ζήσετε, να ζήσετε. Τι μου πες τώρα. Μπράβο, μπράβο. Μου αρέσει πολύ. Τι σ' αρέσει, ρε. Τι σ' αρέσει. Όταν βλέπω. Τεσσαρακοστή έχει, ξεβρώμησε. Όταν λίγο. Βλέπω πραγματικά δελτία. Ναι. Αυτό που είδα. Ναι. Στο ΠΑΟΚ Μπενφίκα. Ναι. Είναι από τα πράγματα που δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Δηλαδή να βλέπω τόσο κόσμο να έχει παίξει ένα 4 και να παίρνει μεροκαματάκι. Μεροκαματάκι. Με σκεπτικό το οποίο δεν υπάρχει. Είναι, λέει, η επέτειο στο 1-4. Γελούσα, αλλά οι άνθρωποι πληρωθήκαν. Σήμερα τι μέρα είναι. Σήμερα τι μέρα είναι. Πόσο το μηνός είναι. 12. 12. Ναι. Θες τι επέτειο είχαμε. Χθες ήταν καθαρά Δευτέρα. Πρέπει να είσαι καθαρά Δευτέρα και τη βρώμη και την Τρίτη. Τι επέτειο είχαμε χθες. Καθαρά Δευτέρα. Για πες μου. Τι πες μου. Το γκολ του ΠΑΟΚ που ακυρώθηκε εδώ το offside. 11 Μαρτίου ήταν. Άρα πού τα ξέρεις. Με την ΑΕΚ. Με την ΑΕΚ. Και γιατί είναι επέτειος αυτό. Η επέτειος του χάρτινου πρωταθλήματος. Έτσι το λένε οι ΠΑΟΚΣΥΔΕΣ. Ραπ, 5 φάσεις έκανε ο Γάβρος, 4 γκολ έβαλε και, και από τα 4 τα 3 με κόντρες. Πρώτον, 666 έξω από εδώ από εμάς. Λοιπόν, οι φάσεις του Ολυμπιακού όντως είναι λίγες. Ναι, ναι. Είναι 7 τελικές, τα 4 μπήκανε γκολ. Ναι. Είναι το καλύτερο ποσοστό που είχε ο Ολυμπιακός όλη τη χρονιά. Αλήθεια είναι αυτό. Ρώτα τον Ποτέ. Αλλά μην λέτε, ναι, ναι. Μην λέτε ότι έκανε 5 και τα 4. 7 έκανε, ισχύει, αλήθεια. Ο Ολυμπιακός ο οποίος φημίζεται για τη δυστοκία κυρίως των center for του. Αλήθεια είναι αυτό. Ενώ ο Ποντέσε τα παστελώνει τώρα μετά το άλλο. Ρε αλήθεια είναι αυτό. Πάρτε τα βίντεο ρε. Πώς μαρκάρουν τον Ποντέσε οι αντίπαλοι του Ολυμπιακού. Και πάρτε τα βίντεο. Πάρτε το βίντεο. Πώς μαρκάραν οι Αριανοί τον Ποντέσε στα γκολ. Τι απόσταση είχε ο Χαφ με το στόπερ. Τι απόσταση είχε ο στόπερ με τον Μπακ. Και άμα δεν μου βγάλεις πάνω από 8 μέτρα απόσταση, κάτσε και μέτρα. Άντε μπράβο τώρα, κάτσε τα του γαλάρι τις αηδίες και πάτε και τα βάζεις στατιστικά τώρα. Αυτό σου είπα. Μαλκί, 7, δηλαδή, 4 και 4, 7 και 7-2. Εγώ λέω ότι ο Ολυμπιακός δεν φημίζεται για τα πολλά γκολ που βάζει. Δηλαδή είναι κακός στις τελικές προσπάθειες. Πρέπει να κάνει πάρα πολλέ. Γιατί είναι σε πίεση. Γιατί δεν παίρνει γκολ από τα center for. Γιατί τα center for πιέζονται. Τα εξτρέμ πιέζονται, ντουμπλάρονται. Τι διαφορά έχει αυτό γιατί, που λέω. Θα σου πω ρε γιατί. Ρε, άμα φίλε, τον Ποντέσε αυτα... τον πάω κολλητά εγώ. Σαν τον είχαμε κάνει ανέργο. Ρε σταμάτα ρε. Αυτό δεν έχασα. Σταμάτα να σου πω τη λεπτομέρεια. Τη λεπτομέρεια να σου πω. Για να καταλάβουν και οι Αριανοί τι μάτς πήγαν και είδανε. Αν τον Ποντέσε εγώ τον έχω στο μισό μέτρο κολλητά. Και ο στόπερ είναι στο 1,5 μέτρο. Και έρχει και ο Χαφ και κλείσουν τρεις στον έναν. Δεν θα κάνει γκολ ποτέ ο Ποντέσε. Αν ο Ποντέσε που είναι τεχνίτης και καλά. Καλά χτυπήματα της μπάλας και γρήγορος. Τον έχω τον Βαλεριάνο εκεί τον Φουκαρά, δεξί μπακ. Να φυλάει να πούμε και. Με κάνει κουτό. Και άμα ο στόπερ εκεί πέρα κάνει δύο μέρες να γυρίσει εκεί. Άσε ρε κόκκινε τώρα το Ολυμπιακό, σας θα αναλύσουμε τώρα. Το αναλύω το θα αναλύσουμε. Πάνε στροφή τώρα, πάλε Τετάρτη να φύγουμε να πάμε σαν. Για το πέναλτι που δίνουν στον ΠΑΟΚ θα το πει τίποτα. Και τα δύο είναι πέναλτι. Και τα δύο είναι πέναλτι. Ναι, γιατί γόνατο με γόνατο βρίσκει τον ΑΚΠΟ μπάλος. Τι άντερε. Κότα. Κότα.
Ποιο πέναλτι. Το δεύτερο δεν είναι πέναλτι. Εγώ σε μοιάζω για κότα. Αυτό που λες σε κάνει κότα. Θες να σε πάρω στη θύρα 4-2 να δούμε ποιο θα σκοτώσουν πρώτο. Τι θες τώρα να μας πεις. Γιατί να προκαλέσω την τύχη. Τι να προκαλέσει την τύχη σου. Το είναι. Του καθίζει τρίπλα ο Ακπομπ του στόπερ και το βρίσκει γόνα το με γόνα. Είναι πέναλτι. Πρέπει καλά μην να βρει. Πρέπει να τον πατήσει, πρέπει να τον τραβήξει. Με πειράζει που εγώ λέω ότι για μένα δεν είναι πέναλτι. Για σένα τώρα ρε κόκκινε τι μαγιάζει είναι για σένα. Για σένα τώρα δεν ξέρω τι είναι. Για μένα και τα δύο είναι πέναλτι. Και άμα είναι πέναλτι, είναι πέναλτι. Ίντρικα στην κριτική δεν θα κάνω εγώ. Ίντρικα στην κριτική. Αυτό που κάνω είναι ναι, ίντρικα. Δεν ξέρω τι κάνεις εσύ. Ίντρικα, μίντρικα. Δεν ξέρω τι κάνεις εσύ. Μα δεν επηρεάζει το αποτέλεσμα του αγώνα. Ποιος δεν το επηρεάζει. Ποιος το λέει εσένα. Όχι, δεν θα βάζει άλλο γκολοπάου. Εσύ λες ότι όπως κατέβηκε ο Ατρόμητος, χάλια ήταν. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Και ο Μπρούνο το σταματήσανε σε ένα offside που ήταν τέτα τέτ και μπορεί να το βάζει. Δεν ξέρω τι θα γινόταν. Καλή διαιτησία ήταν για τον Πάουκ πάντως αυτή. Δεν ήταν αυτό για να κλαίω ο Κουλιανός. Φιλικός ήταν και ο Ατρόμητος, τι θες άλλο να κάνει. Τι θα κάνουμε τώρα σε Πάουκ Ατρόμητος να κριτικάρω τον διαιτητή. Ενώ ο Ατρόμητος κατεβαίνει χωρίς Ρισβάνη Χατζησαία με τον Καρασαλίδη στόπερ. Δηλαδή τι να κριτικάρω τώρα, με συγχωρείς πάρα πολύ. Το διαιτητή αν είναι πέναλτι. Πες και ότι δεν είναι πέναλτι. Εγώ λέω είναι πέναλτι γιατί βρίσκει γόνατο με γόνατο. Πώς θα γίνει. Να πω δύο κουβέντες για ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο γιατί δεν το λες. Ναι, τι θες. Δεν ξέρω να το γνωρίζεις. Ναι, ο Ζιντάν επέστρεψε στη Ρεάλ. Έξυπνος. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι έξυπνος ή όχι. Χαζός είναι. Σίγουρα ευτυχώς δεν πήραν το Μουρίνιο. Ναι. Ο Μουρίνιο είχε θέσει βέτο να φύγουν τέσσερις παίκτες. Ποιοι. Πρώτος ο αρχηγός. Ποιος είναι. Πες τους τέσσερις παίκτες. Ποιος είναι ο αρχηγός. Δεν ξέρω ποιος είναι ο αρχηγός. Ποιος είναι ο αρχηγός. Ποιος είναι αυτή στο περάρα που όταν εκτελεί πέναλτι το χάνει ποτέ. Ο Ράμος. Ο Ράμος. Ναι. Ο Σέρχιο Ράμος ο οποίος μπορεί να είναι. Πόσο χρονών είναι. Παλιό χαρακτήρα. Πόσο χρονών είναι. Δεν ξέρω. 30. Τι 30. 31. 40, 45. Όχι ρε. Δρόμο. Καλά. Σωστός. Άλλος ποιος είναι. Ποιοι είναι άλλοι. Ήθελε να φύγουν τέσσερις παίκτες. Και δεν ξέρει καν ποιοι παίκτες. Τον Μπενζεμά. Τι ήταν. Καλά έκανε. Τον Μπενζεμά τι είναι. Μπενζεμά είναι γέρος. Άλλο και παλιά σκοπή φόρ και τα λοιπά. Φυσικά να φύγει. Πολύ καλά. Τρίτος ποιος ήθελε να φύγει. Δεν ξέρω. Με αυτά θα σχολούμαστε. Λοιπόν, είναι 30... Άμα δεν ξέρεις το ρεπορτάζ, μην το λες. Ναι. Πες δεν το ξέρω. Είναι 32 χρόνων ο Ράμος. 32, τελείωσε. Γέρος. Στόπερ 32 χρόνων είναι γέρος. 32 χρόνων. Ακούγες. Στόπερ 32 χρόνων είναι γέρος. Ανάλογα, τι στόπερ είναι. Αυτός είναι βαρύ κόρμπι. 32. Αυτός ρε φίλε, ξέρει ναι. Και μπάλα. Ναι. Ψηλά στον αέρα εμφυρίο, ναι. Αν δεν ήταν και τόσο βρωμιάρη στο ναι. Παιχνίδι του. Δεν το θέλει, ρε, τι θες. Σου λέει, θέλω, δεν το βέτω. Να που γύρισε ο Ζιντάν. Ας παίξει με τον Μπενζεμά, ας παίξει ο Ζιντάν του χρόνου. Να πάρει Champions League και πρωτάθλημα. Ο Μπέλ και ο Μαρτσέλο ήθελαν να φύγουν. Ο Μαρτσέλο γιατί να μείνει. Τι είναι ο Μαρτσέλο, ο Μαρτσέλο τρύπα είναι. Τι είναι, δεν μαρκάρει τίποτα το Μαρτσέλο. Ο Μαρτσέλο τι είναι, σαν ουρακοτάγκο έχει γίνει. Φτάνει. Καλά, πολύ καλά το είπε. Και ο άλλο ποιο είναι ο Μπέιλ. Και ο Μπέιλ τι αν τον κάνει τον Μπέιλ. Ένα φλόρο είναι με κόκκινα μάγουλα. Τρέχει. Φίλε, τι κάνει ο Μπέιλ. Εγώ το. Δηλαδή, καλά, δηλαδή το Μουρίνο τον βρίζουμε. Ναι. Τι λάθος είναι σε αυτά που είπε, δηλαδή. Εγώ το Ράμος τον βρίζω για τον τρόπο που παίζει. Ναι. Γιατί υποστηρίζω και ο Μπαρσελόνα. Ναι. Αλλά είναι παικτάρα, τι να πω, δεν είναι. Παικτάρα 32. Του χρόνου ήταν 32. Παικτάρα είναι αυτό. Άντε, να δούμε του χρόνου. 32. Δε τον πώς εκτελεί πέναλτι. Δεν χάνει ποτέ. Πέναλτι. Ένα στόπερ που ξέρει μπάλα. Ναι. Ένα στόπερ το οποίο καθαρίζει. Ναι. Όταν η μπάλα, όταν η μπάλα, όταν η μπάλα κάνει τα πόδια των ποδοσφαιριστών να μοιάζουν ότι κλωτσάνε σίδερο, αυτός παίρνει την ομάδα στις πλάτες του. Ξέρει ποδόσφαιρο. Άστα κόκκινε. Η Ρεάλ παίζει κατακτητικό ποδόσφαιρο. Έχει γίνει αργός ο Ράμος. Άστο κόκκινε το έργο. Άστο να πάει στην χάλασε. Αργή. Το κατάλαβες. Πάνε πάνω του αυτοί, τον εκνευρίζουν, τον περνάνε. Σε υψηλό επίπεδο. Ο Ράμος χτυπάει πέναλτι. Χτυπάει πέναλτι ο Ράμος. Και είναι καλό. Άντε ρε, ας την μπάλα για κανέναν άλλον. Ας την μπάλα για κανέναν άλλον. Δηλαδή. Τι να ενοχληθώ τώρα. Ενοχλήθηκα. Ας την μπάλα για κανέναν άλλον. Ας την να πάει στην ευχή την μπάλα. Να πάει στην ευχή. Ας την. Για τον Ζιντάν που γύρισε. Έξυπνος, πανέξυπνος. Γιατί. Τι βρήκε στα πιο κάτω που να τη βρει τη Ρεάλ. Πόσο χειρότερα θα πάει. Έχει χάσει όλους τους στόχους του. Και του χρόνου και αμαχάσει. Έξω από το κύπελλο, έξω από το πρωτάθλημα, έξω από το τσάπιο. Πολύ ωραίο διαχειρισμό. Κανένα κίνδυνο. Πολύ ωραίο διαχειρισμό. Άρα έχει τρεις μήνες να τη βγάλει πούδρα. Τέλει. Δηλαδή μπορεί ναι. Να διεκδικήσει τη δεύτερη θέση, ναι. Αν τα καταφέρει. Ναι. Αν το κάνει, θα φανεί μάγκα. Αν το δηλαδή. Και τέσσερα αν το κάνει, θα φανεί μάγκα. Ναι. Αν δεν το κάνει, δεν μπορεί να το. Θα πει έτσι που τη βρήκα τώρα, τι να κάνει. Χιμένεθ, νούμερο 2. Ναι, ρε. Ο Χιμένεθ όμω. Ναι, ο ίδιο ήξερε ότι άφησε καμένη γη πίσω του. Ναι. Εντάξει. Γιατί την ξεζούμισε την ΑΕΚ πίσω. Ναι. Άλλο Ρεάλ. Καμένη γιάβησε. Πρωτάθλημα πήρε. Τα από 200 χρόνια. Καμένη γιάβησε. Καμένη φλάτζα στους παίκτες άφησε. Βέβαια. Τους διέλυσε. Παίζει με τις λέξεις. Καμένη γιάβησε. Όταν πάρω πρωτάθλημα δεν αφήνω.
Άμα είναι μάγκας ο πρόεδρος που πήρε 30 εκατομμύρια ο κύριος Μελισσανίδης, να κάνει 4 μεταγραφάρες, να μην είναι καμένοι. Δεν έκανε. Άμα δεν έκανε, δεν φταίει ο Χιμένεθ. Το Χιμένεθ του δώσανε μια Αλφα Ρωμαίο 1300 και πέρασε την Τζάγκουαρ στον δρόμο. Τον πάω. Ήταν σαν... Άρα ήταν μάγκας. Χάλασε η Αλφα Ρωμαίο. Ρε, είδες το παιχνίδι ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Το είδα. Άμα θες να τιμωρήσεις κάποιον, βάλ το να το δεις στο βίντεο. Ναι. Άμα θες κάποιον να τον τιμωρήσεις, να δει ποδόσφαιρα και να πει δεν ξανασχολούμαι. Τι σημαίνει αυτό, ρε. Βάλτε να δει αυτό πράγμα. Άλλο αυτό τι σημαίνει, σε αυτό που λέμε, ρε. Σε αυτό που λέμε τι σημαίνει. Καμένη γιάβηση ο Χιμένεθ. Ρε, βρήκε τον Παναθηναϊκό στα χειρότερά του. Βράστα αυτό. Και δεν μπόρεσε να κάνει ουσιαστική φάση για γκολ. Βρε, εντάξει τώρα. Πλάκα μου. Καμένη γη ξεστή. Μία φάση κάνει και αυτό. Καμένη γη. Μετά από 24 χρόνια πήρε πρωτάθλημα. Okay, έτρεχε με την Αλφα Ρωμαίο 1300 κυβικά Τζούνιορ. Δηλαδή, περίμενε. Ο Χιμένεθ. Δύο λεπτά. Αν πάρει ο Πάουκ πρωτάθλημα, δεν θα κάνει μεταγραφές, πιστεύεις. Τι να κάνει. Δεν θα κοιτάξει να φρεσκάρει την ομάδα να την δυναμώσει, να το διεκδικήσει για τον χρόνο. Φυσικά. Αυτό τι έκανε. Ποιο. Ο Μελισσανίδης. Τι έκανε. Για τον Μελισσανίδη σε μιλάω, για τον προπονητή σε μιλάω. Ο προπονητής που ξέρει ότι δεν έχει. Ναι. Άρα γιατί ήρθε για τον Παλιόκο. Γιατί ήρθε. Για σένα και για μένα ήρθε. Γιατί ήρθε. Αυτό δεν σε ενοχλεί. Ο πιστοκύρισμα είναι στην καρκέρα του Χιμένεθ. Τώρα μιλήσατε. Αλλά στην ΑΕΚ ο Χιμένεθ είναι πολύτιμος. Ναι. Συγκριτικά με του. Επειδή είναι παρόμοιες ιστορίες, ρωτάω. Ο άλλος πήρε 3 Champions League. Μετά από αυτό που έκανε. Ναι. Τι μπορεί να κάνει το καλοκαίρι και να φτάσει πού τη Ρεάλ. Πού να φτάσει τη Ρεάλ. Τα σημερινά δεδομένα. Τι μπορεί να κάνει αυτός ο άνθρωπος και τελειώνουμε με αυτό. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να πάρει τον οποιοδήποτε παιχταρά που είναι να έρθει στη Ρεάλ και να έρθει για την πάρτι του. Πώς το λένε. Του Ζιντάν αυτός ο παίκτης. Ποιο παιχταρά. Με μένα προπονητή και με σένα και με τον άλλο. Γιατί δεν έλεγες αυτά που έλεγες. Γιατί δεν πήγες σε άλλη ομάδα να δοκιμάσει την τύχη του και ποιος? Τι μπορεί να κάνει. Ποιος? Ο Ζιντάν. Γιατί δεν κορόιδο. Για δεν κορόιδο. Δεν κορόιδο. Τώρα άλλαξε το παραμύθι. Πάμε ρε σε δεν κορόιδο. Πάμε ρε σε διάλειμμα. Δεν κορόιδο. Οι φυσικοί άνθρωποι, ορισμένοι να ξέρουν να πουλάνε τον εαυτό τους. Κατάλαβες. Μοσχαροκεφαλή. Πάμε σε διάλειμμα τώρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε και ανοίγουμε γραμμές στα 6 μετά από τις 3 στο 23, 10 και τα 3 εντάρια είναι δικά σας. 9.55 και ένα το μήνυμά σας στο 54.340. Μαζί μας είναι η αδερφή Κωνσταντινίδη, αφού για οριστική διαγραφή του αυτοκινήτου σου κρατάς μόνο την άδεια στο χέρι και τηλεφωνείς στο 18133. Όλα τα άλλα τα κάνουν η αδερφή Κωνσταντινίδη, οπότε για οριστική διαγραφή του οχήματός σου, γρήγορα, αξιόπιστα και στην καλύτερη τιμή της αγοράς, όλα με ένα τηλεφώνημα στο 18133 στους αδερφούς Κωνσταντινίδη. Το 23, 10 και τα 3 εντάρια είναι ελεύθερα. Λοιπόν, έχει γραμμές, μπορείτε να τηλεφωνήσετε. Μην ξεχνάτε ότι μαζί μας είναι η σκιά της Μπαλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο της Αλληλής και Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να αποκτήσετε Σκόντα, Kia και Hyundai με εγγύηση κατώτερης τιμής. Τα περισσότερα αυτοκίνητα είναι έτοιμο παράδοτα. Πάτε μια βόλτα στο 7ο χιλιόμετρο της Αλληλής και Αθηνών ή τηλεφωνήστε το 23 10 596 596 να μάθετε περισσότερα για να κάνετε δικό σας το αγαπημένο σας αυτοκίνητο και φυσικά υπάρχουν τα περισσότερα εξ αυτών για να τα δοκιμάσετε οδηγικά, να κάνετε το περιβόητο test drive. Τρεις φίλοι στις γραμμές, πάμε σε αυτούς και οι υπόλοιποι μπορείτε να τηλεφωνείτε, οι γραμμές είναι ελεύθερες. Ναι. Καλησπέρα. Καλώς τον Αλέξανδρο. Τι είναι τώρα, καλά. Υγεία. Υγεία πάρα πολλά και καλύτερα κοστί να ευχηθούμε και να ευχηθούμε στον κύριο Αυτόπουλο επιτέλους να μην βρει τα θεία σε όλες τις κουβουμπών. Ζήτησε συγγνώμη. Ζήτησε συγγνώμη. Και ο Κυμπόλου γι' αυτό δεν έρχεται, επειδή είπαν στο λαϊκό δικαστήριο ότι βρίζει στο Παναγίες. Τέλος πάντων, αυτά είναι ο καθένας πιστεύει ό,τι θέλει. Εγώ είμαι παιδί της Εκκλησίας, ο παππούς μου ο συγχωρεμένος στην ΚΟ που ήρθε από την Αλικαρνασσός από τον Πόντρουμ το 22 στην ΚΟ έριξε την Εκκλησία του Αγίου Νικολάου με θαύμα, δεν το αφήνει οι Ιταλοί. Τέλος πάντων, θέλω να είμαι γρηγορός. Πιστεύω στην Εκκλησία και στον Θεό, είναι εκεί με ακούει ο Φαλακρός. Έξω είναι τιμωρία. Τιμωρία είναι. Λοιπόν, θα ήθελα να του πω του κ. Φαλακρού ότι θα τον κάνω να βγάλει μαλλιά. Είπε ο Καστοριανός ότι άμα πάρει πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ θα κυκλοφορεί, θα τον πάρει στην πλάτη του Ραπτόπουλος και θα βγει γυμνός στους δρόμους. Αυτά τα είπε ο Καστοριανός και πιστεύω ότι από εδώ και πέρα να ενωθούμε Παοξίδες, Ηρακλειδείς, Αργιανοί και από όλο πόντου να ανεβούν και οι τέσσερις ομάδες από την γη και να έρχονται τέσσερις φορές στο πόκο εδώ γιατί κάτω συμμάχησαν.
Συμμάχησε ο Μελισανίδης με τον Μαρινάκη, με τον φίλο τον Κυρσάβα, και είναι τα Τσιμιτσικότσι και με τον Αλαφούζο και μας πολεμάνε. Μας έχουν στημένο στη γωνία, ακόμα δεν τελείωσε τίποτα. Αν δεν δω και μαθηματικά ή αν δεν γίνει καμιά στραβή μέχρι τέλος πρωταθλήματος, πιστεύω είμαι πρωταθλητής και ελπίζω, γιατί και ο Σιδηρόπουλος ήταν ικανός, αλλά δεν είδε τι είδε. Αυτά είναι ύποπτα πράγματα, δεν θέλω να πω ιδέα μηνύσιμα, να βάλουν ό,τι οι διαιτητές θέλουν, αυτοί ξέρουν και θα μας σώσει μια Θάτσερ. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει Θάτσερ, δεν πρόκειται καμία, γιατί οι γυναίκες είναι μεγαλύτερες, φοράν φούστες, αλλά είναι πιο μάγκησες από τους άντρες. Οι άντρες δεν φοράν παντελόνια μερικοί άντρες. Και έχουν πουλήσει στην Ελλάδα, μιλάω για τη Διευθυντική, μιλάω για όλα. Όλα στην Ελλάδα είναι ό,τι δηλώσεις είσαι. Μ' ακούει ο κύριος Αυτόπουλος. Ναι. Είδε. Άστο να μιλάει στο τηλέφωνο, άστο. Μιλάει στο τηλέφωνο. Αυτά έχω να πω και να ξέρετε κάτι, Ρακλειδής, είμαι συμπολίτες, είμαστε στην ίδια πόλη, είμαστε φίλοι όταν τις άλλες μέρες και όταν πέσει πάω και Άρης και πάω και Ρακλής και Ρακλής πάω και Άρης πάω, σκοτωνόμαστε εδώ πέρα μεταξύ φίλευση. Αυτά είναι οι σύνδεσμοι, για μένα είναι πιτσιρικάδες αυτοί που είναι στο σύνδεσμο, έχουν μια τάση να... Τι να πω, φανατίζονται τόσο πολύ, με ένα ραντεβού πάνω στα βουνά μου, στους αδιανούς, στους παραγόντες, στο ξύλο, τέλος πάντων. Θέλω να σταματήσουν αυτά, γιατί ζούμε σε μια πόλη η οποία μας χρειάζεται όλους, ενωμένοι και εσείς εγώ. Αφήνω την πόλη αυτή την καταραμένη, πάω ψυγκό κάτω 30 Απριλίου και συνεχίζω τη ζωή μου εκεί, γιατί ο Ραπτόπουλος με δουλέψει λόγω της δουλειά και ιστορίες. Επόμενος, παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα. Εγώ είμαι. Κλείστε λίγο το ραδιοφόνο, ναι. Εγώ είμαι. Λοιπόν, ήθελα να κάνω τρεις ερωτήσεις στον κύριο Ραπτόπουλο. Αν αληθεύουν αυτά που άκουσα χθες από τον Μίρτσο. Όταν... Μ' ακούτε? Δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, μιλάει στο τηλέφωνο. Αμάρε παιδί μου, τ' άκουγε. Θέλετε να περιμένετε λίγο? Δεν θα περιμένω, αλλά περιμένω τόση ώρα τώρα. Δύο λεπτάκια ακόμα να μιλήσει, τρία λεπτά να φίλος και μετά θα βγάλουμε εσάς. Ναι. Εντάξει, δώσε μια γραμμή και μετά ο κύριος. Παρακαλώ. Γεια σου Γρηγόρη. Γεια σου φίλε μου. Θα ήθελα να πω για τον Αλέξανδρο. Ναι. Τον Αλέφαντο. Ότι... Α, τον Αλέξανδρο, ναι. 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 Ο Αλέξανδρος, αν και λέμε για τα χαρτιά του, για αυτά που έχει και για αυτά που δεν έχει, χαίρεσε να τον ακούς στο ραδιόφωνο. Έχει μεγάλη πνευματική διάβεια. Σε αυτά που λέει είναι πολύ σωστός και χαίρεσε να τον ακούς, απέναντίας με κάποιους άλλους που έχουν κατατίσει γλαφυροί εδώ μέσα, κουραστικοί, όσον αφορά και την ομάδα τους, και να αυτοπροβάλλονται και να βγάζουν διαγγέλματα και να τους αφήνεται και πόση ώρα να λένε κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια. Ας τη λέει τώρα. Τουλάχιστον από τον Αλέξανδρο θα ακούσεις και πέντε πράγματα σωστά. Ο μισός ο κόσμος να ήταν σαν τον Αλέξανδρο θα ήταν πολύ διαφορετικός. Αυτό είχα να πω. Να είσαι καλά. Έγινε. Παρακαλώ. Yeah. Εσύ τι νομίζεις, ο μισός κόσμος δεν είναι σαν τον Αλέξανδρο. Απλά δεν το ξέρει. Πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Έλα βίλε. Λοιπόν, είναι ο κύριος Αυτόπουλος εκεί? Μάλιστα κύριε μου. Θα κάνω δύο-τρεις ερωτήσεις αν θέλεις απαντάς. Καλά. Εχθές άκουσα από το κύριο Μίρτσο, ναι, ότι όταν ήσουν πριν λίγα χρόνια φορούσες κίτρινη, πράσινη, μπλε περούκα, αληθεύει? Το είπε ο κύριος Μίρτσος. Ναι, ναι, ναι. Δεν ξέρω, μπορεί, ναι, από το ξύλο που έφαγε στην Ξάνθη, όταν πήγε και ενόχλησε μια κυρία ενός ποδοσφαιριστή, μπορεί να χάλασε το μυαλό του. Λοιπόν, γεια σας κύριε. Άστα φύγε, πάμε κάτω στο Μίρτσο τώρα promotion εδώ πέρα. Άντε μασελάκια. Πάμε παρακάτω, επόμενη γραμμή. Με κάτω στο Μίρτσο promotion. Το 2% το κάνουμε 4. Έλα, πάμε παρακάτω. Άντε, κύριος Μίρτσος. Άμα πεθάνουν οι κύριοι, τζάμπα θα πάει ο Μίρτσος. Άντε, τελείωνε. Πάμε. Καλό. Έλα φίλε, ναι. Ναι. Κύριος Μίρτσος 10 χρόνια βλέπει την ουρά μας. Κύριος Μίρτσος. Έλα φίλε, ναι. Ναι, καλησπέρα από τη Χάγη, ο Διονύσης είμαι. Καλώς τον. Ραπτόπουλε, από το πρωί σ' ακούω, δεν αναφέρατε καθόλου για τον Κατσουγιανό που βγήκε στην εκπομπή του Καμόρα.
Να πούμε τι φίλε. Δεν αναφέρατε τι. Ότι τον στριμώξανε και δεν ήξερε να πει τίποτα. Δηλαδή τον είχαν κάνει ό,τι να είναι ο Καστοριάνος αυτός ρε φίλε. Τον άκουγες όμως. Τον άκουγα. Ήθελα να... Άμα, συγγνώμη. Ερώτηση. Αν τον ξαναφέρω ναι. Καμόρα, θα τον ξανακούσεις. Ναι. Όχι φίλε, δεν θα το ξανακούσω. Καμόρα μην το ξαναφέρνεις. Ναι. Αν και να σε πω τι. Ήταν πολύ ωραία εκπομπή, γιατί ο Καμόρα είναι πολύ ωραίος τύπος στο ραδιόφωνο, δηλαδή τα λέει πολύ ωραία, μ' αρέσει. Σε αυτό το ραδιόφωνο είστε τρεις. Είσαι εσύ, ο Καμόρας και ο τέτοιος, ο... Έλα το παλικάρι που κάνει... Δεν το ξέρεις το όνομα, κόπηκες φίλε. Δεν ξέρεις τον τρίτο που είναι ο τρίτος. Για σένα έλεγε εγώ και δεν θυμόταν το όνομά σου. Τι πειράζει. Τι... Πάμε επόμενη γραμμή. Εδώ είμαστε ομάδα φίλε. Τι... Ομάδα. Ό, γίναμε τι... ομάδα. Η ομάδα άμα δεν έχει καλούς παίκτες και συνεργασία δεν πάει καλά. Όσο εγώ είμαι και ο άλλος. Όσο καλός και ένας παίκτης, άμα δεν έχει ένας συμπαίκτης προκοπής δεν μπορεί να πάει. Γρηγόρη μου, χριστιανικέ μου άνθρωποι. Έλα φίλε, ναι. Έλα φίλε. Έλα εγώ είμαι. Ναι φίλε, εσύ είσαι. Έλα Φώτη ψυχικό ραπ. Καλώς το Φώτη. Να σου πω κάτι. Ναι. Σε ένα αγώνα ταχύτητες δεν θέλω να μάθουν αν τα τσιτάχνουν γρηγορότερα από τους σκύλους. Πώς το πες. Τι? Αλλά το τσιτάχ ούτε καν κουνήθηκε από τη θέση του. Τσιτάχ. Ρώτησαν τον διοργανωτή γιατί δεν έτρεξε. Και αυτός απάντησε. Μερικές φορές το να προσπαθήσεις να αποδείξεις ότι είσαι ο καλύτερος είναι προσβολή. Μάλιστα. Γι' αυτό ο ΠΑΟΚ από πέρυσι έχει την καλύτερη ομάδα και φέτος. Και ας έχει και ομάδες δικές του και δανεικούς και να μην παίζουν. Έχει την καλύτερη ομάδα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Αυτό είναι αλήθεια. Τι να κάνουμε τώρα. Συμφωνείς. Τι διαφωνήσω, τι θα πω, το άλλο θα πω. Αυτό είναι αλήθεια. Δίκαια, παίρνει το πρωτάθλημα. Αυτό είναι αλήθεια. Πάντως εχθές στη Μαρμίτα το ερώτημα για το αν θα πρέπει είναι να μείνει να ο Λουτσέσκο. Ναι. 55-45 να μείνει. Πόσο, 55-45? 55-45 να μείνει ο Λουτσέσκου. Λάθος. Ούτε 5% έπρεπε να πω. Α, το Λαϊκό Δικαστήριο αποφάσισε αυτό, φίλε. Ψηφίσα πάρα από 1000 άτομα. Το είδε το Λαϊκό Δικαστήριο. Λοιπόν, το είδα. Ναι. Λοιπόν, αλλά για μένα πρέπει να φύγει. Δεν κάνει αυτός ο προπονητής για του χρόνου. Θέλουμε να ανεβούμε επίπεδο. Αυτά τα πει στον πρόεδρο. Και να σου πω και κάτι άλλο. Είναι προσβολή για τον ΠΑΟΚ ο Λουτσέσκος. Για να πάρουμε και δυο χαφάκια ωραία. Έτσι μπράβο. Είναι προσβολή για τον ΠΑΟΚ ο Λουτσέσκου να λέει καλέ δεν θα μιλήσω με άλλη ομάδα, σε εσάς θα μείνω. Τι να παρακαλάει τον πρόεδρο, αθυποβάλλει όλο το λαό του ΠΑΟΚ και επειδή είναι γρινιάριδες οι ΠΑΟΞίδες, πάει στην γκρίνια και παίρνει ένα κομμάτι του λαού μαζί. Ένας προπονητής που είναι προπονηταράς δεν γκρινιάζει ούτε κλαίει με τον ΠΑΟΚ πρώτο. Πάμε παρακάτω. Αυτά είναι ψηλά γράμματα. Πάμε παρακάτω, ναι. Εγώ είμαι. Μάλιστα, εσείς. Γεια σου Κώστα, γεια σου Γρηγόρη, Γιώργος από το Τσάρδι. Έλα φίλε. Γρηγόρη, τελευταία φορά ξέχασα για το hat-trick όταν θα έρθω που ζητήσετε συγγνώμη, όταν θα έρθω θα κεράσω μια μπουγάτσα στη βλάστη. Σιγά, θα ξοδευτείς πολύ. Δεν χρειάζεται να κεράσεις μπουγάτσα στη βλάστη. Μέτοχος είμαι. Ούτως ή άλλως δεν πληρώνει ο κόσμος. Μέτοχος είμαι εκεί. Δεν πειράζει. Θα πάμε μαζί παρέα τότε μια μπουγάτσα. Λοιπόν, Κώστα. Μάλιστα. Σήμερα θέλω να κάνουμε λίγο τελευταία. Έχεις πάρει λίγο αλεφαντίζεις τελευταία. Ναι. Θα σου πω, ναι, αλλά εντάξει, γι' αυτό γουστάρουμε σε σένα, εντάξει. Ναι. Θα βρεις λίγο εύκολα μερικούς παίκτες ποδοσφαιριστές, ξέρεις, εγώ δεν ασχολούμαι πολύ με ελληνικό ποδοσφαιρό. Ναι, γιατί Ρεάλ θέλω να σου πω. Γιατί Ρεάλ. Ένα Μουντιάλ, μετά από ένα Μουντιάλ, οι παίκτες που έχουν ευθύνη και στις εθνικές και στις ομάδες τους συλλόγους, επιβαρύνονται πολύ, προετοιμασία, δεν ξεκουράζονται. Μόντριτς, έχει στάψει τελευταία Μόντριτς αργός, Μόντριτς γέρος και Ράμος, το ίδιο. Ο Ράμος είναι παιχταράς, είναι από τους πιο γρήγορους. Από τα πιο γρήγορα center back και θα τον δεις, λίγο ξεκούραση θέλει η ομάδα και πάρα πολύ χαρισματικός είναι από αυτούς τα πιο στο... Δυο-τρεις προσθήκες θέλει φυσικά, ο Ζιντάν αυτό ήθελε, το είχα πει την άλλη φορά πρωί, θυμάσαι με τον Νίκο στην εκπομπή. Ο Ζιντάν είπε το Πέρες, θα διώξεις Μπέιλ, θα κρατήσεις, θα κάνεις τα δυνατά για να μείνει ο Ρονάλντο, γι' αυτό και τώρα ο Πέρες μετάνιωσε και ξαναφέρνει πίσω Ζιντάν. Ο Ράμος είναι γρήγορος και για να κάνεις καινούργια ομάδα δεν γίνεται να τους διώξεις όλους εύκολα. Χρειάζεσαι μερικούς πυλώνες έτσι και έμπειρους όπως ο Ράμος έτσι για αρχηγούς. Και για να σε θυμίσω τα λόγια σου Κώστα, μετά το τελικό του Champions League που όλοι βρίζανε το Ράμος και Αλίτης και συμφωνώ ότι είναι δηλαδή παίζει αλίτικα ναι. Έτσι ναι.
έλεγες ότι άντε ρε κράτε το Ράμος, τον θέλετε το Ράμος στην ομάδα σας ή αντίπαλο. Δηλαδή, ναι, εγώ διακρίνω, άκου λίγο, ναι. Διακρίνω πτώση χαμηλά στα μαρκαρίσματά του. Ναι, Κώστα, όμως συμφωνείς ότι μετά από 7 μήνες, όπως και μότερ, θυμάμαι, έκανες εκπομπή βράδυ με Στέφανο και με Σάντο. Άκου μήνυμα, το οποίο έχει σχέση με αυτά που λες, γι' αυτό το διαβάζω. Ναι. Ο Ράμος είναι ο Τζαβέλας και ο Κατσουράνης των αποδυτηρίων. Γι' αυτό ήθελε να φύγουν ο... Δηλαδή, εγώ θέλω να ρωτήσω. Εγώ στο φίλο τον Δημήτρη θέλω να ρωτήσω το εξής. Δηλαδή, τότε ο Τζαβέλας και ο Κατσουράνης, όπως λες, υπονοώντας πράγματα της Μάντσεστερ, ποιοι ήτανε. Αυτοί φάγανε το Μουρίνιο τότε που δεν το θέλανε. Ο Μουρίνιο ήθελε να βάλει και το Κασίλιας στον πάγκο. Αλλά Κώστα, θέλω να σου θυμίσω μια εκπομπή βράδυ. Είχες μείνει ενθουσιασμένος από το Μόντερς μετά το Αργεντινή Κροατία στην εκπομπή. Δεν γίνεται τώρα 7 μήνες μετά, επειδή έφυγε ο Ρονάλντο. Βρε του Μόντρις, ξέρω του Μόντρις τα πνευμόνια ότι φουσκώσαν, δεν το βλέπω. Ούτε ο Κρός, ούτε ο... και 34. Δεν βγαίνουν 50 μάτς, Κρός, Μόντριτς, μαζί. Ναι, αλλά η Ρεάλ δεν είχε πάγκο. Κώστα, η Ρεάλ έδωσε Χάμες, δεν παίζει ο Ίσκο, έφυγε ο Ρονάλντο. Ήταν μέγα λάθος που έδωσε Χάμες. Ναι. Ήταν λάθος που έφυγε ο Μωράτα. Ναι. Και τη Μαρία. Ναι. Εντάξει. Και ο άλλος ασχημάντρας ο Τη Μαρία. Ο Τη Μαρία δεν είχε κάνει καλή χρονιά, δηλαδή στην Παρή. Όχι, Γρηγόρη, όχι. Ο Τη Μαρία μετά το 14 το τελικό που το πήρε στην Παρή. Έφυγε, καλά τα λέω, Κράτη. Ναι. Ο Τη Μαρία ήταν όπως ξυπνούσε. Και γι' αυτό έφυγε. Για τους άλλους συμφωνώ. Εντάξει. Παρακαλώ. Λοιπόν, έχω το Μιχάλη Αργύρη στο γυμναστήριο, στο Σούλτρα. Φοβερό παιδί, εκπληκτικός αθλητής. Πάει να φέρει τη ζώνη του πρωταθλητή παγκόσμιο τίτλο. Λοιπόν. Πού? Πάει Κίνα. Γερμανία, συγγνώμη. Το Σάββατο. Είχε πάει Κίνα ο Κωστάκης που κάνουμε μαζί. Μας ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος που είναι πολυβόλο. Και τώρα πάνε Γερμανία. Το box γενικότερα, το kickbox γενικότερα, έχει ανέβει επίπεδο και έχει πολλούς αθλητές. Είναι καλό άθλημα. Παρασκευή πάει. Το παιδί στα 64 κιλά. Για να δούμε τι θα καταφέρει. Ο Παπαδόπουλος τον προετοίμασε καλά. Έχει κάνει καινούριο γυμναστήριο. Μας έχει βάλει και εμάς εκεί στην αυτήν. Να δούμε τι θα γίνει. Πάντως υπάρχουν πολύ μεγάλοι ανταγωνισμοί σε όλη την Ελλάδα. Και το kickbox, το οποίο στα χρόνια μας δεν ήταν διαδεδομένο καθόλου. Γιατί μας λέγανε όχι, η τιμή τι θα σπάσει, θα κάνει. Εμάς ένα καράτε και ένα τάικ βοτό ήταν. Α, καράτε τώρα. Τα καράτε, μόνο ο Ωρεόπουλος ήταν σε υψηλό. Πολλές καράτε και τάικ βοτό. Ο Ωρεόπουλος ήταν εκείνος είτε έχει πάει στη. Στις χώρες αυτές και έφερε τεχνικές φοβερές. Ο Μπάμπης Ωρεόπουλος. Φοβερός, εκείνη τα χρόνια, δεκαετία 80. Νομίζω ότι ο κορυφαίος λέγεται κύριος Αλεξανδρίδης. Ποιος? Νομίζω ότι ο κορυφαίος δάσκαλος. Δεν ξέρω, εγώ δεκαετία 80 στη Θεσσαλονίκη, μόνο τον Ωρεόπουλο ξέραμε. Πολεμικών τεχνών, όχι. Ναι, εντάξει, να μην αδικήσουμε βέβαια και τους άλλους, αλλά ο Μπάμπης ήταν τότε η κορυφή. Πάμε, κόσμος, ναι. Έλα. Ναι, καλησπέρα. Καλώς τον. Καλησπέρα. Καλώς τον. Θέλω να ρωτήσω λίγο κάτι. Το ματς ΠΑΟΚ Ατρόμητος το είδατε? Το είδαμε. Ωραία. Υπάρχει κάποιος ΠΑΟΚΣΙΣ που δεν συχάθηκε τη ζωή του? Εγώ ΠΑΟΚΣΙΣ είμαι. Κοίταξε, αν θα σας το πάω γενικότερα. Εντάξει. Το ελληνικό πρωτάθλημα γενικότερα, επειδή δεν είναι ανταγωνιστικό όσον αφορά και... Σωστό. Ναι. Δηλαδή πάει να παίξει τώρα. Το αποτέλεσμα. Πάει ο Άρης στο Καραϊσκάκι ανοιχτά τα πόδια. Αυτό θα το λέγαμε. Πάει στην Ξάνθη ανοιχτά τα πόδια. Δεν είναι εύκολο πρωτάθλημα αυτό. Στην Πολωνία να πάει να δει πρωτάθλημα. Θα δει τον τελευταίο να παίζει. 7 αγωνιστικές, 3 γκολ έφαγε ο Άρης. 6, 7 δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Και έφαγε 4. Δεν είναι τώρα ο Άρης τσίρκο να πηγαίνει κάτω. Και από την άλλη εβδομάδα πεθύμερη εκδρομή. Οι Αργιανοί είμαστε φορμαρισμένοι. Ναι. Και θα αρχίσουν να κλαδεύουν. Ενώ εκεί ανοίξαν τα πόδια. Κοίταξε, είναι πρωτάθλημα. Δεν να βάλουν γκολ. Είναι πρωτάθλημα δημοσίων σχέσεων, δυστυχώς. Ναι, αυτό είναι. Κάποτε είσαι μικρός. Κάποτε γυρίζαμε τις επαρχίες, πηγαίναμε. Καβάλα πάω, καβάλα Άρης. 5.000 καβαλιώτες, 1.000 Αργιανοί. 500 Αργιανοί. Ναι, τώρα πάνε 500 καβαλιώτες, 5.000 Αργιανοί. Κατάλαβες ποια διαφορά. Κατερίνη, Καστοριά, εμείς μας ορμήξαν οι Καστοριανοί το 76-8 χρονών. Καστοριά πάω με τα γκολ του Αφεντουλίδη, 0-2, 3.000, 2.500 κάτι καζανοκέφαλοι Καστοριανοί από το βουνό. Και εμείς ήμασταν, ξέρω εγώ, με τον ΠΑΟΚ διασκορπισμένοι, δεν ήταν οργανωμένοι. Έβλεπες, ρε φίλε, τα γήπεδα ήταν γεμάτα.
ναι. με κόσμο και από τις δύο ομάδες. Έτσι. Δηλαδή, έβλεπε, ναι. δηλαδή καμιά φορά δείχνουν στην ΕΡΤ και καλά κάνουν. Αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο. Να πούμε, πάντε 30 χρόνια πίσω. Συγκινηθήκαμε με αυτό. Έδειχνε κάτι Πανιώνιος Παναθηναϊκός. Άκουγες γκολ και άκουγες γκολ και είναι και οι δύο εκεί παιδούχοι. Ωραία. Και συνεχίζουμε τα ίδια. Ωραία. Θέλω να πω το εξής. Ολιβέιρα, πώς το βλέπετε? Μέτριος. Μέτριος. Για μένα είναι. Καλό παιχταράδε. Προσαρμόστηκε γρήγορα και ωραία. Δείχνει πράγματα. Θέλουμε όμως. Θέλουμε όμως να τον δούμε με προετοιμασία. Από του χρόνου. Σύμφωνοι, σύμφωνοι. Ναι. Αλλά τα στοιχεία του δεν είναι για 12 εκατομμύρια. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ούτε για 3. Δεν είναι για 12 εκατομμύρια. Είναι καλύτερος από τον Σαχκόφ, τον Κάνιας και τα λοιπά. Σίγουρα. Από τον Μαουρίσιο, το λες πιο δυναμικό, πιο κάγκουρα, αλλά όχι πιο τεχνίτη. Εντάξει, δεν είναι για 12 εκατομμύρια τώρα. Κάνε την αναπνοή του, κάνε ένα βήμα και... Δεν είναι ρε Γιωργάκη για 12 εκατομμύρια. Ναι, ούτε για 12 ούτε για 3. Απλά θέλω να πω το εξής. Για ποιο λόγο τρώει τόση αβάντα και από αθηναϊκά κανάλια? Ποιος? Ολιβέιρα. Ολιβέιρα. Ψάχνουμε να πουλήσουμε ρε φίλε, για χαρά. Να είσαι καλά. Ψάχνουμε να πουλήσουμε. Γιατί τώρα, ρε φίλε, το πρωί προέρχεται, έκανε εθνική Πορτογαλία, πρόκειται από την Πόρτο. Δεν πανάκανε ρε, τι βλέπω. Ρε. Ρε, τι βλέπω, δεν πανάκανε. Τι με νοιάζει εμένα ρε, τι επόμενη έκανε. Επόμενη γραμμή. Άσε με ρε τώρα. Με έβαλε ο Κουλιανός τώρα το μεγάλο χαφ. Θα μπει σε κάνα πούλμαν, λέω, ο Σκαρτάδος μέσα. Θα μπει με το Κουσουλάκι. Θα μπει ο Στολτίδης. Θα μπουν ο Νάγκμπε. Θα μπει ο Μαραγκός. Θα μπουν και οι άλλοι. Ο Ζήκος, μπράβο. Θα μπει ο Στολτίδης και οι άλλοι, ο Ζαγοράκης μέσα, θα φάμε τέτοιο ξύλο που τα παίδια μας θα είναι μαύρα για κανένα μήνα. Δείχνει καλά. Καλός παίκτης είναι, αλλά και ο Λουτσέσκο είναι καλός προπονητής, αλλά μου τους κάνατε το Σεατ, μου το κάνατε Τζάγκουαρ να πούμε. Έγινετε ρε το Σεατ Τζάγκουαρ. Τι σημα έχει Τζάγκουαρ. Πώς, ένα πούμε έχει, τι έχει, τι είναι εκεί. Σαν ματήγα Τζάγκουαρ ποτέ. Μια φορά μπήκα σε ένα 4200, το είχε φέρει ένας φίλος του πατέρα μου από τη Βουλγαρία και γελάς. Ένα πούμε τι, ένα ζώο είναι εκεί, τι είναι. Τι είναι, μια λεοπάρδα, τι έχει, δεν ξέρω τι είναι, κάτι ένα ζώο πάντως είναι, τι γελάρε, τζάγκουαρ, ένα τζάγκουαρ, ένα τζάγκουαρ, ναι. Γραμμή, ένα τζάγκουαρ, ναι. Τζάγκουαρ, ναι, τότε, ναι. Λεοπάρδα, ναι, ρε, καλά, δεν είπες και ένα χάμστερ, ναι, δεν μπορεί να το κάνει, άκου, χάμστερ, δεν το λες, επειδή είναι κοντός, θα ξέρω εγώ από πίσω τι λες, εσύ κούκλος, έλα ρε φίλε, πάμε να πούμε, ναι. Καλησπέρα. Γεια σου ρε φίλε. Γρηγορή. Έλα. 33 είναι ο Ράμος. Θα μαλώσουμε τώρα για τους μήνες. Θα μαλώσουμε, ξέρεις γιατί. Γιατί τα 33 τα κλείνει τώρα το Μάρτιο, φίλε, και μπαίνει στα 34. Οπότε ο κόκκινος έχει, ο Ραπτόπουλος έχει δίκιο. Είναι μεγάλος. Δεν είναι 32. Ακόμη και 33 να είναι. Επειδή διηλύεις... Το χρόνο θα είναι 34. Επειδή διηλύεις τον κόνοπα, γιατί μιλάμε για ένα χρόνο διαφορά. Λοιπόν. Στα στόπερ, Γρηγόρη, το ξέρεις και εσύ καλύτερα από μένα. Ναι. Ένας το... χρόνος επιπλέον... Λάθος κάνεις. Ο χρόνος για τους στόπερ και για τον ανατοφύλακα δεν είναι απαραίτητα κακός. Είδαμε τον αυτό, να. Καλά, δεν παίζει στόπερ στο... Σπάρει. Δηλαδή, ο χρόνος, ένα χαφ στα 35 έχει τελειώσει. Ένας επιθετικός 33 έχει τελειώσει. Ένα στόπερ της Ρεάλ στα 35 δεν έχει τελειώσει. Στα 35 ναι, άλλο, άλλο 33 και άλλο 35. Ακόμα και τώρα το βλέπεις ότι τρώει σίδερα. Δηλαδή, όταν θα δω ότι έχει αδυναμίες, θα το κράξω. Για την ώρα που, πρόσεχε, είναι χαρακτήρας κακός. Είναι κακός χαρακτήρας. Είναι καλός. Αλλά παίκτης. Τι να πω τώρα, δεν είναι καλός παίκτης. Θα πρέπει να είναι πολύ άδικος, ρε, επειδή είμαστε ουεφαλώνα, θα λέμε το Ράμος ότι είναι κακός. Πρέπει να βγάλει, πρέπει να βγάλει. Άλλο λέμε ρε εσύ κόκκινε, βλέπεις την απόδοσή του πτώση. Βέβαια. Γιατί ο στόπερ δεν είναι σαν τον Μόντρικ και σαν τον Κρος. Στη Ρεάλ ξέρεις από τι απογοητεύομαι, από το Βαράν. Άλλα έδειξε στο ξεκίνημά του. Είναι στάσιμος. Δεν έχει... Άλλα έδειξε και δεν προχώρησε. Τέλος. Ωραίος. Ωραία ανάλυση. Κάτσε φίλε να πάρουμε και ένα ακόμα πριν το ημίωρο. Άντε να είστε καλά. Γεια σας. Αυτοί που δεν θέλουν τους έσκου είναι προδότες του ΠΑΟΚ. Εσύ δηλαδή. Τους αρέσει η μιζέρια και τα κλαψουρίσματα. Να απαντήσω στο φίλο. Ναι. Και ποιος μου λέει εμένα ότι αυτοί που θέλουν κάτι καλύτερο από τον Λουτσέσκου να μην θέλουν να ανεβάσουν τον ΠΑΟΚ επίπεδο. Γιατί όταν λέτε μ' αρέσει ο Λουτσέσκου, ακυρώνετε την Ευρώπη βλαχοπαοξίδες. Όταν λέτε ο ΠΑΟΚ, Τσάμπιονς Λιγκ και τα λοιπά με τον Λουτσέσκου δεν προχωράς. Φλάχο πάω οξύ που... Πριν πάμε στη γραμμή. Ναι. Έτσι το απαντάω εγώ του. Ο Χρήστος λέει. Ναι. Ο Ατρομητάκιας στην Ελβετία γίνεται από οξύς και ντράπηκε για την ομάδα του. Ναι. Για πολλή ζωά μας έχετε, Γρηγόρη. Ναι. Επειδή είπε ο φίλος από την Ελβετία αυτό,
Εμείς ναι. σας υποτιμούμε, αλλά τι πιστεύεις, ότι τον βγάλαμε. Βγάλτε ρε παιδιά κάποια πράγματα από το μυαλό σας. Ας, αν πιστεύει αυτό, τι έκανε. Γι' αυτό, επειδή πιστεύει ότι αυτό ναι. έχει. Πάμε παρακάτω, ναι. Τελευταίος για αυτό το ημίωρο. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Έλα. Έλα φίλε. Ναι, θέλω να πω κάτι. Κάθε ομάδα έχει τεχνικό διευθυντή, αθλητικό διευθυντή, πώς το λένε. Όχι απαραίτητα όλες οι ομάδες. Και όχι, όχι όλα τα πρωταθλήματα. Ο ΠΑΟΚ έχει. Ο ΠΑΟΚ έχει, ναι. Είναι μεγάλο κλαμπ και έχει. Μάριο Μπρος. Μάριο Μπρος, Nintendo 64. Καλός είναι, καλός. Εντάξει, καλός. Απλά θέλω να πω το εξής. Πόσοι Έλληνες παίκτες υπάρχουν στο πρωτάθλημα, χαφ κτλ. Αλλά αν πάρουμε από την Ελλάδα παίκτες για τον ΠΑΟΚ, δεν θα παίξει μίζα. Προμήθεια. Προτιμάμε πείτε να προμήθεια τη λέξη, μην λέτε μίζα. Είναι, είναι αφερπέστε την προμήθεια. Ναι. Συγγνώμη, το ναι. ανακαλώ. Δεν έχουμε μεγαλικά και πιάνο είμαστε. Ανακαλώ. Φτάνει ναι. τόσα σπίτια. Οπότε παίρνουμε ναι. παίχτες απ' έξω. Ναι. Οι οποίοι μας βγήκαν οι περισσότεροι και συνεχίζουμε σε αυτή την πορεία. Ναι. Μας βγαίνουν, παίρνουμε κοτσίδες, έτσι ωραία παιδιά κτλ. Οι οποίοι δεν θα κάνουν κάτι. Αλλά τέλος πάντων αυτή είναι η ελληνική πραγματικότητα. Θα το πάρουμε φέτος το πρωτάθλημα με χίλια ζόρια. Από του χρόνου να δούμε, επειδή έχουμε καλό πρόεδρο, ο Σαββίδης είναι πολύ καλός, κάνει επένδυση. Δεν είναι όμως μέσα πράγματα. Και όποιοι λένε για πρεσπών και τέτοια είναι χαζομάρες. Αυτό είναι για με άλλη κουβέντα. Λοιπόν, άστο είναι αυτό. Σου στέλνει μήνυμα ο Χατζινάκος και λέει το παιδάκι που λέει έχει 20 άτομα που πληρώνουν 10 ευρώ την εκπομπή συνδρομή για τον να ακούσουν. Για τον ίδιο έχει δώσει κάποιος 50 cents. Γιατί όλοι αυτοί οικονομάνε κάθε μέρα. Σου τι λέει. Δεν το κατάλαβα αυτό. Πραγματικά δεν το κατάλαβα. Το παιδάκι που λες εσύ ναι. έχει 20 άτομα που δίνουν από 10 ευρώ την ημέρα, 200 ναι. ευρώ την ημέρα για τον να ακούσουν. Για σένα έδωσε κάποιος λέει 50 cents. Σου ρίχνει το γάντι δηλαδή. Δεν απαντάω. Αστείο μου φαίνεται αυτό το πράγμα. Τι αστείο. Σου απαντάω. Τι να σκίσω, ρε φίλε, καλτσό να σκίσω. Σε παρακαλώ τώρα. Πάει ο καιρό που δεν σκίζει καλτσό από εκεί. Πάει, πέρασε ο καιρό. Διάλειμμα. Πάμε διάλειμμα. I did my best to notice when the call came down the line. Up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. Sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Λοιπόν, απαντώ και πάλι στον Χρήστο Γρηγόρη. Δεν όλοι οι ακροατές υποχρεωμένοι να γνωρίζουν φωνές ακροατών. Αυτοί λοιπόν άκουσαν έναν υποτιθέμενο παδό του ΠΑΟΚ. Να λέει ότι προχθές ντράπηκε για τον ΠΑΟΚ και εσείς τον αφήσατε σκεμμένα ή όχι να δημιουργήσει. Ρε φίλε, και τι έγινε δηλαδή. Για μένα είναι τεράστιο λάθος αυτό και ασέβεια και του συγκεκριμένου απέναντι. Έχουμε κοινωνικό φρονημάκου, φίλε. Δεν έχουμε κοινωνικό φρονημάκου. Δεν το έπαιξε ΠΑΟΚ. Εγώ δεν αισθάνθηκα τίποτα. Να σου πω κάτι. Υπάρχουν άνθρωποι και άνθρωποι. Κοινωνικών φρονημάτων δεν είναι εκπομπή. Δεν είναι οπαδική. Μπορεί να βγει ένας να είναι κομμουνιστής και να λέει και να χρυσαυγίτης και να λέει άλλα τ' άλλον. Δεν μπορώ να τον ελέγξω εγώ. Δεν τον ξέρω. Είναι άγνωστος για μένα. Και φροντίζουμε για τις χοντράδες να. Τώρα τα λένε και χαζομαρίτσες για σένα. Για επειδή είπα οξύδες τώρα, μη βρίζετε μανάδες. Μη βρίζετε τα θεία. Μην μαλώνετε. Καλά κάνετε. Καλά κάνετε. Μην είστε τόσο εύθυκτοι. Έχετε δει πολύ κόσμο. Έχετε σαπίσει στον κόσμο πολύ. Έχετε κλέψει λοιπόν. Εστιατόρια. Μη μου το παίζετε τώρα Παρθένες, εντάξει, είπαμε να αλλάξετε. Θα συνεχίσουμε παρακαλώ. Με κόσμο. Μάλιστα. Πριν πάμε στον κόσμο, υπενθυμίζω ότι μαζί μας είναι η Ασκιάδης Παλωδήμων στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί μπορείτε να βρείτε Σκόντα Kia Hyundai. Ναι. Με εγγύηση κατώτερης τιμής, αλλά και μεταχειρισμένα, τα οποία είναι σε καταπληκτική κατάσταση και μπορείτε να τα κάνετε. Είπες θα μας σώσεις, να πούμε κάνα 200 το μήνα, τίποτα, είσαι τι πήγαμε και δεν το θυμάμαι. Έλα ρε σταμά. Μου είπες θα πάμε. Σήμερα, και έμεινε στο θα. Θα βάλουμε 5 χρόνια μια δόση. Είπες θα πάμε και έμεινε στο θα. Όταν πάμε, πες ότι δεν κάνουμε. Εντάξει ρε Γρηγόρη, να πάμε να κάνουμε μια επίσκεψη εκεί στον άνθρωπο γιατί είναι. Στο 7ο χιλιόμετρο της Αθηνών ή στο 23-15-96-596 περισσότερα. Ναι. Λοιπόν, 4 γραμμές, άλλοι 2 μπορούν να τηλεφωνήσουν μέχρι και τις 4 για να ολοκληρωθεί η εκπομπή. Εντάξει. Παρακαλώ. Αυτό μου λέει. Ωoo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 
λάθος βγήκα, αλλά άκουσες τι είπα. Τι είπες. Καταρχήν,
θέλω μια χάρη. Αν γίνεται. Ναι. Αφήσει ήσυχο με αυτή τη μαρμίτα. Ναι. Αυτή η μαρμίτα στο γύρο πάν έχει καταντήσει αηδία από τότε που έφυγε ο Μαλάτος. Ρε αγόρι μου, την Κυριακή σε περίμενα. Ρε πουλάκι μου, είπες θα έρθεις. Πέρασα εγώ με τα μάξι, δεν σε βρήκα. Φταίω εγώ. Δεν ήθελα να έρθω για έναν μόνο λόγο. Ότι θα κάνω την εκπομπή χάλια. Δεν υπάρχει γύρω πάνω εκπομπή. Αυτό που βλέπουμε τώρα, με την προηγούμενη φορά και την πιο προηγούμενη που ήταν τρία άτομα, ήταν ο Μένιος εκεί, που αξίζει ο άνθρωπος να είναι στο ραδιόφωνο. Ωραία. Ποιος δεν αξίζει. Ποιος δεν αξίζει. Ναι. Γίνανε εκεί κάτι παοξίδες που με φέρει στην κοινό τον παοξί το Μελισσά που χώνησε στο Στέφανο. Εγώ θα πάω το μέρος του Στέφανου γιατί ο Στέφανος δεν πειράζει κανένα παοξί. Είναι φίλος μου πάνω απ' όλα και άμα δεν τον πειράξει ο Στέφανο είναι μια χαρά. Άμα τον πειράξει όμως αυτό θα τη δω όπως αντέβες και εσύ που σε πειράξει ο άλλος και το έριξε τις μπουγινές έξω από το μαρμίδα. Μην το λες για τις μπουγινές που έριξα εγώ. Μην το λέει τις μπουγινές. Λοιπόν καταρχήν. Μην έρθει και άλλο και πει ένα στένα μέτρα μου. Ακούγω, μην την κλάσεις παοξίδες, εδώ σου τη φέρνουν παοξίδες. Εμείς οι παοξίδες είμαστε άρρωστοι, έχουμε να δούμε 4 χρόνια πρωτάθλημα. Το ΠΟΚ μας κυνηγάει ακόμα, δεν έχουμε πάρει τίποτα ακόμα, δεν είναι σίγουρο τίποτα ακόμα. Μέχρι να σφυρίξει τη λήξη ο διαιτητής με τον Γιάννα. Εγώ μια ζωή θα το λέω, ότι μέχρι και τα Γιάννα μπορούμε να συμμορήσουμε και να χάσουμε 3 βαθμούς. Και φταίξει 7 βαθμούς για να βγουν οι επιστήμονες πάλι οι πρωταθλητές. Μα τόσο που έχω δει στη ζωή μου, είμαι 50 χρονών και εσύ 51 Ραπτόπουλο. Δεν χρειάζεται να τα λες. Δεν χρειάζεται να τα λέω. Ναι, θέλω να πω όμως ότι θα πάω στην Κόνα να ρεμίσω, 30 Απριλίου φεύγω και δεν έχω ανάγκη κανένα. Θα πάω κάτω εκεί να κάνω τα μπάνια μου, να κάνω για το υπόλοιπο της ζωής μου εκεί θα κάτσω. Εκεί θα θάψω τον πατέρα μου, εκεί θα θαυτώ και εγώ. Καλά εσύ θα φιλήσεις, πολλά κούτελα. Θα γράφω τη Θεσσαλονίκη. Δεν θες, τη Θεσσαλονίκη δεν τη χωνεύεις. Δεν τη χωνεύω, δεν χώνεις την πόλη, γιατί εδώ πέρα είμαστε κομπλεξικοί. Και μεταξύ μας μαλώνουν Παοξίδες Αριανή, Κυρακλειδής και Βόλο Πόντου. Εγώ θέλω μια τούπα καινούρια με 60.000 θέσεων, 40.000 Παοξίδες και 20.000 Αριανή απ' την άλλη, να τραγουδάνε Πάο Κολέ, Άρι Ολέ. Και ο Ερακλής ένα γήπεδο, επιτέλους κάτω σε ένα Ερακλής ένα γήπεδο, εσείς συμπακούτε, που το ρίσατε στη Β' Αθνική και στη Γάμα, χωρίς να φταίει, κύριοι του ΠΟΚ, γιατί και ο Βόλο Πόντου είναι καλή ομάδα, θέλω να ανέβει και να έρχεται το ΠΟΚ 4 φορές εδώ και να παίζει. Αν μπορεί να πάει πρωτάθλημα, ο ΠΑΟΚ το παίρνει πρωτάθλημα αν τα φέτος, γιατί ο Ολυμπιακός δεν υπάρχει. Ο Παναθηναϊκός είναι για φούντο, η ΑΕΚ παραπέει. Και τι να πω άλλο, ο Καστοριανός θα βγει στην πλάτη σου γυμνός, έτσι είχε πει ότι αν πάει πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ, το είχε ηχογραφήσει αυτό, ότι θα ανεβεί στην πλάτη ναι, του, ναι. Πλάκα ναι. Του και θα βγει γυμνός στους δρόμους. Φύγε, επόμενος, δεν χωνεύει την πόλη. Επόμενο. Δεν έχει γουστάρει την πόλη. Μάλιστα. Έλα φίλε. Καλησπέρα. Έλα φίλε. Εγώ τη χωνεύω την πόλη γιατί εδώ μένω. Ναι. Ο Αλέξανδρος είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως. Ναι. Για μια που είπε ο Αλέξανδρος για τη μαρμίτα. Ναι. Άποψή μου. Ναι. Καλύτερα να βγαίνεις μόνο εσύ Ραπτόπουλε. Ναι. Και να κάνεις κάποια ανάλυση για τα γηπεδικά πως έκανες παλιότερα. Ναι. Δηλαδή. Ποιο ανάλυση για από μένα. Σωστό. Θέλω να πω ότι εντάξει δεν θέλω να πω κάτι αρνητικό για τα παιδιά που είναι εκεί πέρα. Ναι. Αλλά βάζουμε κάθε Κυριακή να δούμε. Θες και ανάλυση. Περισσότερη. Σωστό. Εντάξει, έχεις δίκιο, ναι, πιο μπάλα. Μια αναλυσούλα, ναι. Πιο μπάλα. Ωραία. Και, ναι, πιο μπάλα και εντάξει, γιατί εντάξει, τα παιδιά δεν τα δικό, αλλά φασαρία μόνο γίνεται και δεν έχει νόημα. Δηλαδή αρχίζει ο κόσμος και πολύ δεν φασαρία. Την εκπομπή. Ναι. Δηλαδή, μας αρέσει να ακούμε εσένα, να κάνεις ένα ανάλυση. Και τους άλλους να μαλώνουν από την άλλη μεριά. Ναι, ξέρεις από μπάλα. Περιμένουμε δηλαδή μετά την αθλητική Κυριακή που βλέπουμε εκεί με τον Ντέμι. Φίλε, να σε ρωτήσω κάτι. Να σε ρωτήσω κάτι. Άντε, πες μου. Πήγε ποτέ το μυαλό σου ότι αυτό θέλει και ο Κωστής. Η άλλη να μαλώνει και αυτό θα κάνει ανάλυση. Όχι. Κακός δεν πήγε το μυαλό σου. Κοίταξε, να όχι, πηγαίνει. Όχι. Κοίταξε. Βρε, ξέρεις τι σου πια είναι αυτός. Κόκκινε, από ένα σημείο και μετά όμως δεν τραβάει δηλαδή. Άποψή μου.
Εντάξει, άλλοι μπορεί να γουστάρουνε. Άποψή μου όμως, να κάνουμε μια ανάλυση, να κάνουμε ένα τέτοιο. Δεν θα βλέπουμε τώρα τον Νικολαίδη, τώρα και την Βανδύ και... Το κακό με τον Νικολαίδη είναι ότι αυτός έχει την τώρα... στήριξη την, με τα βίντεο και όλα αυτά και αναλύουν φάσεις τις οποίες εμείς δεν μπορούμε να τις κάνουμε. Έχεις δίκιο. Πολύ ναι, δύσκολο εντάξει, το αλλά ναι. Δεν χρειαζόμαστε Νικολαίδη, ούτε φάσεις, ούτε βίντεο, ούτε τίποτα. Θέλουμε να ακούμε την ανάλυση. Εσένα, επειδή... Δεκτό. Να σου πω την αλήθεια ότι επειδή το παραμύθι ακόμα δεν τελείωσε βέβαια, ναι. Έχει ανάλυση ακόμα, αλλά από Σεπτέμβριο, να είμαστε γεροί, να είμαστε ορθοί, ναι. Θα έχουμε και πιο ανάλυση. Αυτό θέλουμε, ναι. Εντάξει. Όπως έκανες παλιότερα. Δηλαδή τώρα αυτό το, κάνω, το λέω γιατί περιμένουμε. Πολύ γιατί... καλά κάνεις. Έγινε γλυκό αγόρι. Όλες οι παρατηρήσεις είναι. Τις σημειώνουμε και τις αναλύουμε. Γιατί ο κόσμος είναι ο πελάτης, αυτοί γουστάρουν, αυτοί δεν γουστάρουν. Πάμε κόκκινε. Ναι. Ναι. Και εμείς θα σας ακούμε. Βρε καλός το Βαραβά. Νογκολός. Εδώ. Πού λένε το φιλαράκι σου εκείνο το γλυκύτατο. Ποιο. Καλά δεν τρέπεσαι ρε. Πολλά γλυκύτατα αγοράκια. Ένας είναι, ένας. Ποιο είναι το φιλαράκι σου. Ποιος. Ο Νίκος από τα Γιαννιτσά! Α, ο Νίκος από τα Γιαννιτσά, ο αγαπημένος μου, εργάζεται, ναι. Είναι αγαπημένος, ρε. Εκείνος ανοίγει το στόμα του και λες να μην κάνει κοίτα καμιά, να μπει κανένα στη μέση και δεν ακούσω. Έτσι. Όχι σαν τον Ιππρανό σου που μπερδεύει τη γλώσσα. Οχ, για σένα είναι αυτό. Έμεις εμπαταξής, έμα στείλες κιόλας. Και το ήπια εκείνο, ρε, εντάξει, τώρα μας το λες και μας το λες. Γιατί, τώρα γιατί μου τη λες. Αλλά Κωνσταντίνε! Τώρα γιατί μου τη λες, δηλαδή, μπερδεύω λες. Κωνσταντίνε! Όχι, απάντησε λίγο. Κωνσταντίνε! Γιατί δεν απαντάς. Δεν απαντάει. Κωνσταντίνε! Γιατί δεν απαντάς. Γιατί δεν απαντάς. Ορίστε, να ακούσω. Ναι, γιατί τώρα κάνεις επίθεση, δηλαδή, τι είναι αυτό που σε ενόχλησε. Εμένα! Ναι. Εμένα δεν με ενόχλησε τίποτα. Με ενόχλησε που δεν έχει δίπλα του αυτό το γλυκύτατο. Το Νίκο τα Γιαννιτσά. Άρα θες να φύγω εγώ. Σε παρακαλώ. Δεν το είπα. Όχι, λέει μια φορά δεν ήρθε. Εντάξει, δουλεύει. Κωνσταντίνε. Μάλιστα. Ειλικρινά σε μιλάω. Φίλος σου δεν ξέρω τι είναι. Όταν τον ακούω. Μα θέλω. Έτσι. Είναι φίλος μου. Αλλά είναι και πολύ καλός πολιτής σε εταιρεία λαδιών. Δεν ξέρω ρε τι. Εγώ ξέρω άνθρωπος που μιλάει είτε για τον ΠΑΟΚ. Είτε για κάτι της, είναι ο άνθρωπος κοιτά πολύ γλυκύτατος και ο ΠΑΟΚ πάει τρένο, τρένο. Γεια σας. Γεια σου ρε Βαραβά, πρωτόγονε άντρα. Επόμενος κύριος, γιατί λέμε κάνει επίθεση. Μα είναι πρωτόγονος, μάλιστα. Ναι. Ναι κύριε. Δεν σε ακούμε φίλε. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε. Μάλιστα, τώρα σας ακούμε πολύ καλά, ναι. Εντάξει. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε την αποβολή του Μπρούνο, ναι. Στον αγώνα με τον ΠΑΟΚ, στο τελευταίο λεπτό. Ναι. Ήταν κάτι έτσι εκ του πονηρού αυτή η αποβολή. Το μόνο που μπορεί να πάει στο μυαλό μας το πονηρό είναι να το έπαιξε ο Μπρούνο αποβολή και να... και να οικονόμησε λεφτά. Δεν το ξέρουμε όμως. Αυτό δεν μπορούμε να υιοθετήσουμε. Το μόνο πονηρό γιατί στο 3-0 για ποιο λόγο να κάνει. Μπορεί να ήθελε να εκτίσει. Στο τέλος του αγώνα. Ναι, ναι. Κοίταξε τώρα. Θα σου πω εγώ. Σε ένα μάτσα διάφορο. Να παίζα εγώ και να έδινε 4 φράγκα η αποβολή. Να βάζα ξέρω εγώ 1000 φράγκα. Πάρω 4 χιλιάρια. Να κάνω την κουζίνα στην επόμενη εβδομάδα. Μπορεί να το. Φίλε. Δεν όμως το πονηρό. Πρέπει να το κατηγορήσουμε. Πρέπει να πούμε ότι το έκανε. Δεν και καλά το παιδί. Πρέπει να μην παίξει το Ολυμπιακό. Όχι ρε φίλε, την επόμενη εβδομάδα με την ΑΕΚ παίζει. Είμαι και ότι δεν παίζει και με τον Ολυμπιακό. Λάθος κάνεις. Ατρόμητος ΑΕΚ. Μία αγωνιστική θα φάει με την κόκκινη. Ενώ με τις, γι' αυτό. Ενώ με τις κίτρινες, αν είχε μαζέψει. Ακούστε. Πολλές μπορεί να είχαν μείνει να παίζει και με τον Ολυμπιακό. Ακούστε, ένας πονηρός από την Τούμπα τι μπορούσε να κάνει. Παίζω σέντερ φορ. Κατάλαβες, δηλαδή μπορεί να το κάνει για καλό, να πει εντολή να το κάνει. Στάσου. Παίζω σέντερ φορ εγώ σε ένα μάτσα διάφορο. Κερδίσω χάσα, δεν πει κανείς τίποτα. Έχω ένα χιλιάρικο στην άκρη και παίζω στο προποζήτικο της γειτονιάς μου, στέρνω την θεία μου και τη δίνω και 500 ευρώ κι αυτήνα για να μην βρωμήσει. Έτσι θα το κάνω. Τα άλλα τώρα δεν ξέρω. Να είστε καλά. Πάντως μ' αρέσει που το μυαλό σας παίζει. Το μυαλό σας... Ο Ατρόμητος παίζει. Ναι, με ΑΕΚ και Ολυμπιακό. Ναι. Μπορεί να πήρε εντολή ναι. Να φάει κόκκινη, να παίξει μόνο με την ΑΕΚ γιατί θα τρώγε δύο αγωνιστικές. Εντάξει ρε παιδί μου. Ναι. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Άλλο, λέμε, πρέπει να δω τις κίτρινες.
Εσύ ρε κόκκινα, άμα έπαιζε center forward εκεί σε αδιάφορο μάτς, δύο κάρτες δεν θα έπαιζε. Πάμε πάλι. Δεν ξέρω ρε φίλε πόσες κάρτες είχε ο παίκτης. Τέσσερα φράγκα. Αν ήταν οριακά, ναι. Αν ήταν οριακά στις κάρτες, πέρα από αυτό που λες. Άλλο βρε, το οποίο είναι μια υπόθεση. Η οποία ποτέ δεν. Βρε, μου λείπουν τα λεφτά να φτιάξω. Ποτέ μιλές ποτέ για τίποτα. Δεν διαφωνώ μαζί. Ρε, παίζω εγώ. Δεν διαφωνώ. Λέω όμως, υπάρχει ενδεχόμενο με το ποινολόγιο να είχαν δύο παιχνίδια. Μην με μιλάς. Και σου λέει τώρα που πλησιάζουμε στο τέλος. Ας το ποινολόγιο, μην θυμίζεις τα χρόνια του Δελασάλ. Μην με μιλάς για το ποινολόγιο. Πάμε. Ποινολόγιο. Πού το θυμήθηκε αυτή τη λέξη. Ποινολόγιο. Μου γυρνάς μνήμες. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τώρα. Όσο υπάρχει το χρήμα, τι να το κάνω το ποινολόγιο. Ναι, σωστό. Κατάλαβες. Μια ζωή με ένα ποινολόγιο είναι από πίσω. Μια κόκκινη και νίκη του ΠΑΟΚ και παίζεις 4 ευρώ όπως είπε ο Ραυτόπουλος και εντάξει. Εντάξει. Κατάλαβες. Γιατί να μην το κάνω. Με συγχωρείς πολύ. Όχι για να. Με συγχωρείς πολύ. Είμαι παίκτης του Ατρομήτου, εγώ. Το ξέρω, το ξέρω. Κατάλαβα. Καταλαβαίνω τώρα, εγώ παίζω με τον ΠΑΟΚ. Όλοι έξω παίξε φόρ. Γιατί να μην φάω να μην βγάλω μεροκάματο, δεν κατάλαβα. Και γίνονται αυτά. Όλοι βγάζουν μεροκάματο, εγώ να μην βγάλω να πούμε. Παιδιά. Αλλά δεν λέμε ότι το έκανε ο άνθρωπος επειδή δεν λοιπόν, αλλά αφήσουμε. Λέμε τι θα κάναμε εμείς. Ναι. Πού είμαστε βρωμιάριδες. Λοιπόν, ναι. Για πετε μου, Γιουβέντος, θα προκριθεί. Όχι. Αφού λέει ο Ραπτόπουλος, σαν κι εγώ θα την ποντάρω. Ποια. Εγώ θα προκριθεί, θα την ποντάρω. Εγώ είδα. Εγώ είδα. 7-8. Ποια Ατλέτικο, ρε. Μισό. Εγώ είδα στο πρώτο ματ. Στο 0-0, ναι. 6 με 7 πολύ καλές αντεπιθέσεις της Ατλέτικο. Και στο τώρα πρώτο παιχνίδι, λίγο, μισό λεπτό. Και στο πρώτο παιχνίδι, στο Ατλέτικο, σε παρακαλώ, το βάζω φρένο. Στο ναι. πρώτο παιχνίδι στο Μάντσεστερ, ναι. ο Μπουφόν δεν ήξερε με ποιον παίζουν αντίπαλο. Στο Μάντσεστερ πάρει 0-2. Ναι. Στο δεύτερο είδε για καλά με ποιον παίζανε. Ρε φίλε, άλλο το πρώτο παιχνίδι και άλλο το δεύτερο. Κάτσε τώρα γιατί αυτός ο τραβοχειροφρελάκιας στην μπάλα πάνω μας βάζει φρένο. Ναι, ναι, ναι. Όταν στο 0-0 στην έδρα μου βγάζω 6 με 7 σούπερ αντεπιθέσεις. Τώρα που παίζω εκτός έδρας και έχω σύνδει 2 γκολ στο τσουβάλι μου, δεν θα βγάλω άλλες 5. Ναι, λοιπόν, το άλλο παιχνίδι. Άμα κάτσω ένα γκολ, ποια Γιουβέντους θα προκριθεί. Μπάγερν Λίβερπουλ. Θα προκριθεί. Ναι. Πάει, την έφαγε. Με ισοπαλία. Είναι και το σημείο. Τα άλλα δύο ποια παιχνίδια είναι, η Manchester City. Η Manchester City. Ναι, ναι. Κόλλης από μένα. Η Manchester City. Θα παίζει το πάει. Με τη Σάλκε, θα περάσει. Ναι. Θα περάσει. Θα περάσει. Ναι. Και άλλο. Το άλλο ποιο είναι. Και το άλλο κόκκινο. Ίντερ Άιντραχτ. Όχι, συγγνώμη. Αυτό όχι. Είναι. Συγγνώμη, αυτό είναι η Ευρώπα. Το κρασί το χθεσινό, ναι. Μπαρτσελόνα Λιόν. Πώς είναι το πρώτο μάτς. 0-0. Μπαρσελόνα Λιόν. Γκολ. Γκολ. 4-1. Ό,τι δίνουν στην εφημερίδα. 3-1. Ακτω, ό,τι δίνουν στην εφημερίδα πάει και τα δίνουν. Δεν διάβασα εγώ εφημερίδα. Δεν διαβάζω εφημερίδες εγώ. Πάει να μου τα μαγαρίζει τώρα. Γκολ, γκολ. Λοιπόν, το τελευταίο ερώτηση. Τι βλέπετε μέσα στο Γρινιό. Over. Τώρα που λύθηκε ο Βίλιαν. Διπλό. Over. Over, ξέρεις γιατί over. Ναι. Το σκεπτικό μου ποιο είναι. Ο Παλαιτωλικός σώθηκε. Έχει και μια ελπίδα θεωρητική να πάει η Ευρώπη. Ναι. Επειδή ο στόχος είναι πιασμένος ο ένας, θα παίξει ανοιχτά, κατακτητικά. Κατακτητικά και ο ΠΑΟΚ. Θα γίνει του κουτρούλι ο γάμος εκεί. Πολλά γκολ βλέπω. Over. Ο Πανετολικός, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό έκρηξε. Ο Πανετολικός, φίλε, μπορεί να μην βγει Ευρώπη, να βγει ο 8ος. Μόνο ο Πανετολικός το γύρο του θριάμβου θα κάνει. Ποιος Πανετολικός. Σώθηκε όμως. Σώθηκε πανεύκολα. Ναι, ο μπράβο ναι. στο Δέλα που έβαλε μυαλό. Αλλά φοβάμαι για το ματς. Ότι ο Δέλας θα ανοιχτεί και θα δούμε πολλά γκολ και από τις δύο μεριές. Ο ΠΑΟΚ θα φάει γκολ. Και αυτό είναι γκολ-γκολ για μένα. Ναι. Ναι. Και αυτό είναι γκολ-γκολ για μένα. Μου άρεξε ένα 3-2-2. Χ να μην είναι ένα, και 3. Στο παλι. Ναι. Χ και ήταν να μην είναι ό,τι θέλεις είναι. Και ήταν να είναι τι. Θα χάσει το δεύτερο. Σόπα, τι λες. Σόπα, μωρέ. Πού θα χάσει δεύτερο ματς. Εδώ πάμε να σπάσουμε τα ρεκόρ όλα. Να σπάσει τα ρεκόρ. Αλλά. Θα είναι αμαρτία ρε φίλε, το ρεκόρ στην Ελλάδα να το έχει ο Μπόμπεκ και από τη μια και ο Λουτσέσκο από την άλλη. Θα γλυκολακιάσει ο Μπόμπεκ, θα γυρίσει σαν φάντασμα από τα μνήματα εκεί που είναι στο Βελιγράδι και μας κυνηγάει ρε φίλε ο Μπόμπεκ. Αυτό έχεις δίκιο. Τι να το λέω, από τη μια ο Μπόμπεκ, ο εφευρέτης του 4-3-3, συντακτική ασύλληπτος και από την άλλη ο αυτοσχεδιάζω επιθετικά προπονητής του ΠΑΟΚ, τα ντροπή. Θα γλυκολακιάσει ο Λουκανίδης, ο Μπόμπεκ. Ποιος είναι εμπλεκόπιο ο Πετρόπουλος που ήταν βοηθός. Θα βρει κολακιάσουνε ρε φίλε. Θα πάει στην Τουρκία. Ποιος θα πάει στην Τουρκία. Όχι ρε, τι βλακίες θα.
Λούτσες. Έχει πισινό να πάει. Δεν ξέρω, ρωτάω. Άμα κοροϊδό είναι, να σου πω κάτι. Ναι. Δεύτερη χρονιά, άμα του κάνει μετά. Άμα τώρα εγώ είμαι ο προπονητής του πάω και διαβάζω Ντουρμπισάη. Και στην ΑΕΚ θα έρθει, ξέρω εγώ, ο Τελεντίκοβιτς, πώς το λένε, της Λάρισσας. Γιατί να φύγει. Αν δει ότι γίνεται δουλειά. Λοιπόν, άμα έρθει και η Νέα Δημοκρατία μπορεί να φύγει. Και τέταρτον. Ναι. Καλή σέρα Κωστίνα και παιδιά και να περνάτε καλά. Και εσύ. Επόμενος. Τώρα τρέχετε δίαιτα στην Τεσσαρακοστή, τι κάνετε. Δεν τρώτε κρέατα. Παρακαλώ. Εντάξει, να ξέρω. Ναι, ναι φίλε. Έλα, εγώ είμαι. Μάλιστα κύριε, εσείς. Ο παδός του ΠΑΟΚ. Να, ακούμε κύριε. Ραντόπουλε, τι έγινε πάλι, ξεκίνησε να γελαϊδάς, να πούμε ο Λουτσέσκο έτσι, ο Λουτσέσκο αλλιώς. Έλα, πάρ' τον εσύ τον Λουτσέσκο και κάτω να αυτό ρε φίλε, κάτω κορνίζα. Βάλ' το δίπλα στον Καρσία. Δεν τον κάνω κορνίζα ρε φίλε, αλλά δεν τον κάνω Θεό, είπαμε προς Θεού. Αλλά εσύ ρε φίλε, το μηδενίζει έτσι να πούμε. Τι είναι αυτά που λες. Εγώ δεν μηδενίζω. Και ο Ρουμανάκος και έτσι και αλλιώς. Έλα μωρέ τώρα, ποιος Λουτσέσκο τώρα μπροστά στο μεγαλείο του. Ποιος Λουτσέσκο ρε φίλε. Φιλαράκι, να σου κάνω μια ερώτηση ρε φίλε. Τα τελευταία 15 χρόνια, πότε λειτουργούσαν τα ποδήλατα του ΠΑΟΚ με τόσο υγεία, πότε βγάζαν τόσο υγεία. Υγεία, να σου πω κάτι. Ναι, με ποιο προπονητή. Εσύ, θα σου πω. Η υγεία ξέρεις τι είναι. Να είναι πρώτη του μηνός όλοι πληρωμένοι, οι αναπληρωματικοί να παίρνουν τα ίδια με τους βασικούς και να μην υπάρχει γκρίνια. Δηλαδή την υγεία ποιος τη φέρνει τώρα, ο Λουτσέσκου ή ο Ιβάν. Όλοι ρε φίλε τη φέρουν την υγεία, η ομάδα λειτουργεί ρολόγια. Ο Λουτσέσκου θα έβαιρνε υγεία φίλε. Άμα τα αποδυτήρια υπήρχαν προβλήματα, άμα υπήρχαν καθυστερήσεις στις πληρωμές, άμα εκεί στη δύσκολη. Ο καπετάνιος υπήρξανε... είναι, άμα πάρω εγώ τον Τιτανικό, εντάξει, και είναι πρίματα η ορατότητα, μια χαρά. Στο παγόμουνο σε θέλω εγώ καπετάνιο. Δεν σε θέλω τώρα στο παίρνω και εγώ το τιμόνι, το πιδάλιο, παίρνω και μια πίπα να πούμε ανάβω, που φαβήρω και μουσική, είμαι πλοίαρχος κι εγώ. Θέλω να πω δηλαδή. Δηλαδή όταν ήρθε ο Λουτσέσκου στον ΠΑΟΚ τότε πέρυσι, ναι. Το καλοκαίρι. Ναι. Δεν ήταν ψηλό τιτανικός ο ΠΑΟΚ που αποκλειστήκαμε από Ευρώπες και τέτοια, παίζαμε χάλια μπάλα. Ο Λουτσέσκου στην Ευρώπη. Δεν ανέβηκε μετά η ομάδα. Ο Λουτσέσκου με τον ΠΑΟΚ στην Ευρώπη είναι ανύπαρκτος. Κατόρθωσε και έκανε από το χωριό. Άλλο σου λέω. Ναι. Δεν σου λέω για την Πάτη και για την τέτοια, τότε με την αίσθηση που παίζαμε. Ποιος ήταν στον πάγκο που έλειψε ο ΠΑΟΚ. Εγώ ήμουνα. Ήταν ο Λουτσέσκου, αλλά πήρε μια διαλυμένη ομάδα. Άμα θυμάσαι με εκείνο τον προπονητή, το Λιάγκα να πούμε, το Στανόγιβιτ στο Σέρβο. Τώρα σου πω το άλλο. Πήρε μια διαλυμένη ομάδα τότε, χωρίς προετοιμασία, χωρίς τίποτα, που την κράζαν όλοι, και την έκανε αυτό που την έκανε σήμερα. Δεν γίνεται λοιπόν να μην παραδέχεις αυτόν τον άνθρωπο. Ο Λουτσέσκου την έκανε την ομάδα. Ο Λουτσέσκου. Και ο Λουτσέσκου και ο Ιβάν και όλοι εκεί μέσα. Δεν θέλω να το πάω προσωπικά συγκεκριμένα σε κάποιον. Όλοι εκεί μέσα βάλαν όλη τη βοήθεια. Ερώτηση πριν το κλείσουμε. Πιο πολύ ποιος κερδίζει, ο ΠΑΟΚ από τον Λουτσέσκου ή ο Λουτσέσκου από τον ΠΑΟΚ? Πιο πολύ ποιος κερδίζει. Καλή ερώτηση. Ναι, πιο πολύ ποιος κερδίζει. Πιστεύω Λουτσέσκου από τον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή. Ναι. Μπράβο. Επόμενος. Ωραίος ΠΑΟΚ, εσύ ο Πάδος, μ' αρέσεις. Τίμιος. Αμάν αυτές οι εκφράσεις. Τίμιος. Τίμιος, ναι. Είπα, μην ήταν ο άνθρωπος άτιμος. Αυτή η ξανθιά που βλέπεις τώρα ποια είναι. Μια γιαγιά. Γιαγιά είναι. Ναι. Γιαγιά είναι αυτή. Σοβαρά. Ναι. Ναι. 49, εσύ γιαγιά αυτή, ωραία είναι. 48 έφτιαξε. 48. Mm. Έβγαινε ραντεβού μαζί τη. Όχι, το Στεφάνου, σαν τον Κουλιανό. Αλλά μου δουν ασανσέρ, παίρνουν μέσα. Λέγε, φίλε, ναι. Ναι. Επειδή ο φαρμακοποιός μου είπε ότι δεν χωνεύω στη Θεσσαλονίκη, δεν είπε ότι δεν χωνεύω στη Θεσσαλονίκη, ότι είναι καταραμένη πόλη. Α. Εγώ 50 χρόνια είμαι στη Θεσσαλονίκη, φτάνει πια. Ο φαρμακοποιός σου το είπε αυτό. Ο φαρμακοποιός σου είπε, ναι. Ήρθε είπε ότι εγώ την αγαπώ τη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν την αγαπάει. Να αγαπά αυτή την πόλη, αλλά την πουλήσαν όλα, φίλε, τη Μακεδονία την πουλήσαν. Τον Αλέξανδρο, ντρέπομαι που λέγομαι Αλέξανδρος. Ξεφτυλίσαν αυτόν τον Μέγα Σατιλάντη, ο οποίος έκανε μια αυτοκρατορία δικιά του, ήταν η μύθος, και θα μείνει στην ιστορία. Αυτός και ο Χριστός, καταρχήν, έζησε 33 χρόνια, όσο και ο Αλέξανδρος, και ήταν δύο πρόσωπα που σημάδεψαν την ανθρωπότητα. Μαζί με τον Χίτλερ, τον Τρελό που έκανε τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Τι ήταν ο Χριστός, ο μύθος? Όχι μύθος. Ο Αλέξανδρος ήταν μύθος. Ο Χριστός υπήρξε και υπάρχει και θα υπάρχει στις καρδιές μας. Με τη βοήθεια του Θεού και της Παναγίας η Ελλάδα θα σωθεί. Μας πάνε σε ένα φούντο. Για φούντο είμαστε όλοι οι Έλληνες. Καθόμαστε και ασχολούμαστε τώρα. Είμαστε για φούντο και εσείς για καμιά φούντα μου φαίνεται. Άντε φούντα, μην πει στη συζήτηση. Με παίρνει, ποιος με παίρνει τώρα. Ο γιατρός.
Κλείσε. Ο Βασίλης ο Ρούβερ, τέλος πάντων. Κλείσε, κλείσε. Άκου λίγο, άκου. Κάτσε να μιλήσει και ένα λεπτό, πήρε και άλλη φορά. Γρηγορή. Συγγνώμη, Αλέξανδρε. Δώσε μια γραμμή, ένα λεπτό. Ναι. Έπεσε η άλλη. Τι διαμάντι μου, κλείσε. Βασίλη. Ναι, ναι. Τι θες. Τι γελάς. Δύο Αλέξανδροι μαλώνανε με φάρμακα στα χέρια. Ποιο είναι ο άλλο. Και τον άλλο. Για το Μέγα. Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα σας κύριε Ραπτόπουλο, πείτε μας ποιος προπονητής για σένα για το ελληνικό πρωτάθλημα είναι Τζάγκουαρ, για να ξέρουμε και τι εννοείς. Τι Τζάγκουαρ. Δεν είχες πει. Αυτός είναι σαν Τζάγκουαρ προπονητής. Τι Τζάγκουαρ. Στην Ελλάδα ποιος προπονητής είναι Τζάγκουαρ, δηλαδή καλός, ακριβώς. Ο Παντελίδης. Παντελίδης. Πήρε τον Άρη με φυσική κατάσταση Σπυρίδωνα Αλεξιάδη, δηλαδή 75 χρονών, και τον έκανε να πετάει. Τώρα αν εχθές ανοίξαν τα πόδια σαν τυφόν σου, δεν φταίει ο κύριος Παντελίδης. Πρώτη δήλωση που έκανε λέει, κοίταξε να δεις λέει φίλε μου, εδώ λέει ήμασταν αφελείς. Το αφελείς πήγαινε αλλού, δεν πήγαινε στην ομάδα του, αλλού πήγαινε. Τέλος πάντων, πολλά να μην λέμε. Εντάξει, θες προπονητές. Τι προπονητές να σε πω. No, τι προπονητές. No, προπονητής είναι της Λάρισας. Αυτός ο Τσακίρογλου, πώς είσαι τη Λάρισα. Τι προπονητές. Τι πουρρρρρρρρρ. Αυτός ο. Τι αυτός ο Ιταλός. Τι πουρρρρρ το κινητό. Φέστα. Ο Φέστα. Προπονητάρα. Ο Φέστα. Λοιπόν. Προπονητής είναι το ατρωμί του. Μαρίνα Μπίκου έτοιμη για ειδήσεις. Προπονήτρια. Ο Κάναντι. Αμέσως μετά ακολουθεί τρίτο ημίχρονο με Καραλάκη και Αλαμά και Δήμου. Να είστε καλά, τα λέμε. Τα Τζησαΐα και το Ρισβάνι. Δύο μέτρα παλικάρια, τρία μέτρα τεμπέληδες. Βγαίνει τρίτος. Άιτ. Κάναντι. Βέβαια.